σε περίπου μηνιαία βάση. Επικοινωνούμε έτσι με τον τρόπο αυτό λίγο με τις εγγύους που είναι να γεννήσουν μέσα στους επόμενους 1 με 2 μήνες. Το σκεπτικό είναι να μπορούμε έτσι να ανταλλάξουμε λίγο κάποιες πληροφορίες που θα θέλαμε, να κάνουμε κάποιες ερωτήσεις με έτσι λίγο πιο χαλαρό χρόνο, να μην έχουμε δηλαδή την πίεση των ραντεβού του ιατρείου, για να μπορούμε έτσι να επικοινωνούμε λίγο καλύτερα στα θέματα αυτά. Ενδεχομένως οι περισσότεροι που παρακολουθούν τη σημερινή συνάντηση να έχουν ήδη κάνει ένα μέρος ή και όλα τα μαθήματα με την γεωργία, οπότε θέλουμε εμείς να συμπληρώσουμε κάποιες απορίες, να προσθέσουμε κάποια πράγματα που ενδεχομένως να μην τα έχετε ήδη συζητήσει και κυρίως να δούμε έτσι τι απορίες έχουμε, αν κάτι μας απασχολεί παραπάνω στο κομμάτι του τοκετού, αν κάτι δεν έχουμε ξεκαθαρίσει, να τα συζητήσουμε έτσι λίγο πιο λεπτομερώς. Το πιο πιθανό είναι να κρατήσει αυτή η ενημέρωση περίπου 1 με 1,5 ώρα. Ο σκοπός είναι να μην κουραστούμε με μεγάλη συλλογή πληροφοριών, αλλά να λύσουμε έτσι απορίες. Οπότε θέλω να είμαστε έτσι λίγο διαδραστικοί, να μιλήσουμε, να συζητήσουμε, να απαντήσουμε σε ερωτήσεις, να μην είναι έτσι μια ξερή παρουσίαση από τη δική μας πλευρά, ώστε να έχει και μεγαλύτερο ενδιαφέρον και μεγαλύτερη αποτελεσματικότητα. Παλιά ξεκινάγαμε λίγο αυτές τις συναντήσεις με ενημερώσεις σχετικά με το κομμάτι του κορονοϊού, τι κάνουμε λόγω του κορονοϊού στα μευτήρια, τι έχει αλλάξει, αν μπορούμε να γεννήσουμε εκεί, τι θα γίνει αν βρεθώ θετικός. Ευτυχώς αυτά έχουν αλλάξει τους τελευταίους μήνες. Δεν μας απασχολεί πια το κομμάτι COVID, όχι ότι δεν υπάρχει πανδημία, όχι ότι δεν πρέπει να προσέχουμε να μειώνουμε τις πιθανότητες να κολλήσουμε COVID, ειδικά στη τελευταία φάση της εγκυμοσύνης, αλλά δεν μας επηρεάζει το κομμάτι του τοκετού, μπορούμε να το ολοκληρώσουμε στο χώρο που θέλουμε, στο μευτήριο που έχουμε επιλέξει, με τον γιατρό που έχουμε επιλέξει, οπότε δεν μας προβληματίζει. Τα επισκεπτήρια γίνονται πλέον κανονικά, με λίγο μεγαλύτερη προσοχή από ό,τι παλιά. Είναι κάτι που έχει αλλάξει λιγάκι στα μευτήρια. Εμείς βέβαια θα προτιμούσαμε από την πλευρά μας και ίσως και εσείς από τη δική σας να μην υπήρχαν επισκεπτήρια, με την έννοια ότι ήταν μια ωραία περίοδος για μας στο μευτήριο που δεν υπήρχε πολλής κόσμος, που δεν γινόταν χαμός. Έχει βελτιωθεί λιγάκι, δεν έρχεται πλέον ο πιο απίθανος συγγενής για να μας δει στο μευτήριο όταν γεννήσουμε. Έρχονται μόνο οι πιο δικοί μας άνθρωποι και ελπίζω έτσι να το κρατήσουμε στην πορεία, γιατί βοηθάει και εσάς να είστε πιο ήρεμοι, να μπορείτε να θυλάσετε τα μικράκια με ησυχία και εμάς να κάνουμε τη δουλειά μας λίγο καμιά φορά πιο εύκολα. Γενικά όσον αφορά στον τοκετό, αυτό που εγώ θα ήθελα να έχετε υπόψη σας πριν έρθετε στο μευτήριο είναι ότι ο τοκετός, όσο και αν είναι μια έντονη σωματική καταπώνηση για τις εγγύους, είναι μια ταλαιπωρία, είναι μια σωματική καταπώνηση, χρειάζεται έτσι λίγο να υπερβάλλουμε λίγο αυτό καμιά φορά, αλλά είναι μια απλή φυσιολογική διαδικασία. Έχουν γεννήσει πριν από εμάς εκατομμύρια γυναίκες σε όλο τον κόσμο και με την ίδια διαδικασία θα γεννήσουμε κι εμείς, και στη μεγάλη πλειονότητα των περιπτώσεων όταν ο τοκετός ξεκινάει, εξελίσσεται ομαλά και φυσιολογικά. Χαίρομαι που βλέπω και τα μωράκια από τις προηγούμενες εγκυμοσύνες που να μας παρακολουθούν, να βλέπουν λίγο, να μαθαίνουν και εκείνα λιγάκι. Καλό είναι αυτό, έτσι να έχουμε και το αποτέλεσμα της πρώτης φοράς για όσους έχουν ξαναγεννήσει, για να βλέπουμε και οι υπόλοιποι τι μας περιμένει στη συνέχεια. Γενικά ο τοκετός είναι έτσι μια πολύ φυσιολογική και ευχάριστη διαδικασία. Θα δείτε ότι μεγαλώνοντας λιγάκι καμιά φορά αναπολούμε τις στιγμές του τοκετού και τις σκεφτόμαστε σαν μια από τις πιο έτσι, σημαντικές ημέρες της ζωής μας, παρότι είχε και μια ταλαιπωρία, είχε ένα πόνο, είχε μια έτσι, δυσκολία καμιά φορά, αλλά όλα αυτά πολύ σύντομα τα ξεχνάμε και μας μένει το ευχάριστο αποτέλεσμα της γέννησης του παιδιού μας. Έχω στο μυαλό μου κάποια θεματολογία για να αναπτύξουμε λιγάκι. Θα τα πω εγώ έτσι με τη σειρά. Μπορείτε όποτε θέλετε να με διακόψετε, να κάνετε μια ερώτηση. Έχει αυτό το χεράκι που λέει αντιδράστε κάτω δεξιά, που μπορεί κανείς να σηκώσει το χέρι, να δείξει το ύψος χεριού, μάλλον συγγνώμη, που λέει να δούμε λιγάκι αν θέλει κάποιος να κάνει μια ερώτηση, για να ξέρουμε να διακόψουμε, να μην προχωράμε με πληροφορίες γενικά. Θα έχετε υπόψη σας ότι είμαστε σε μια χώρα όπου έχουμε ένα αρκετά υψηλό ποσοστό καισαρικών όσον αφορά τον τρόπο τοκετού. Κάποιες στατιστικές που έχουν εμφανιστεί τα τελευταία χρόνια δείχνουν έτσι ένα αρκετά υψηλό ποσοστό
κεσαρικών σαν τρόπο τοκετού. Περισσότερες από τις μισές Ελληνίδες αυτή τη στιγμή, ένα ποσοστό ίσως περίπου στο 60%, γεννάνε με κεσαρική. Αυτό δεν σημαίνει ότι στη χώρα που ζούμε έχουμε κάποια ανατομική ανομαλία ή κάτι διαφορετικό από τον υπόλοιπο κόσμο ή ότι έχουμε κάποια δυσχέρεια να γεννούμε φυσιολογικά. Αυτό σημαίνει ότι ο τρόπος με τον οποίο χειριζόμαστε τον τοκετό, εμείς από την πλευρά των γιατρών, των μεών, των επαγγελματίων υγείας γενικά, προφανώς δεν είναι ο κατάλληλος ή ο σωστός. Εγώ από την πλευρά μου αυτό που μπορώ να σας υποσχεθώ και ενδεχομένως το γνωρίζετε ήδη, ότι και εγώ αλλά και η Γεωργία που συνεργαζόμαστε λιγάκι για τους τοκετούς, το βασικό μας μέλημα είναι να ολοκληρώσουμε τον τοκετό φυσιολογικά, κολπικά, εφόσον η φύση μας το επιτρέπει και εφόσον δεν έχουμε κάποιους άλλους παραμέτρους ή κάποιους κινδύνους που να αυξάνουν την επικινδυνότητα όλου του εγχειρήματος. Και στη μεγάλη πλειονότητα των περιπτώσεων που θα το επιδιώξουμε, θα καταφέρουμε να γεννήσουμε φυσιολογικά και ομαλά, χωρίς προβλήματα. Το σημαντικό είναι όταν θα φτάσουμε με το καλό στο μευτήριο, όταν θα έχει ξεκινήσει ο τοκετός, να έρθουμε με μια ευχάριστη ψυχολογία, με μια ευχάριστη διάθεση. Δεν πάμε για πόλεμο, πάμε για να γεννήσουμε το παιδάκι μας, που είναι, όπως είπαμε, μια ευχάριστη στιγμή. Ναι, μπορεί να έχει και κάποια δυσκολία ο τοκετός μας, μπορεί να έχουμε τον πόνο που μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε με διάφορους τρόπους που θα τους πούμε στη συνέχεια. Αλλά το σημαντικό είναι αν η ψυχολογία μας είναι θετική και ευδιάθετη και είμαστε προδιατεθειμένοι να ταλαιπωρηθούμε σε ένα μικρό βαθμό για να γεννήσουμε το μικρό παιδί μας, και πολλές φορές τα πράγματα πάνε φυσιολογικά και ομαλά. Θα τα δούμε λίγο και πιο λεπτομερώς, κάποια στοιχεία του τοκετού μας ενδιαφέρουν στη συνέχεια. Αυτό που ήθελα έτσι να συζητήσουμε λιγάκι είναι ένα αρχικό θέμα, είναι στην προετοιμασία μας τώρα, είμαστε όλοι στον 7ο, 8ο, 9ο μήνα της εγκυμοσύνης. Τι κάνουμε τώρα στο τέλος της εγκυμοσύνης? Στην ουσία δεν κάνουμε πολύ διαφορετικά πράγματα από αυτά που κάναμε μέχρι τώρα. Καταλαβαίνουμε φυσικά ότι το σώμα μας αλλάζει, βαραίνουμε, η κοιλιά μεγαλώνει πολύ, η μήτρα μεγαλώνει απότομα στις εβδομάδες αυτές. Πολλές φορές δεν φτάνει να υποδεχθεί την μήτρα ή κοιλιά, με αποτέλεσμα η μήτρα να επεκτείνεται και στο θώρακα. Αισθανόμαστε λίγο τις πλευρές ψηλά στο θώρακα να ανοίγουν, αισθανόμαστε μια ενόχληση λίγο στην περιοχή εκείνη. Μας δυσκολεύει ο ύπνος, μας δυσκολεύει το περπάτημα, μας δυσκολεύουν όλα γενικά. Αλλά δεν πάβει να είναι μια ευχάριστη φυσιολογική κατάσταση. Έτσι. Δεν είναι κάτι που πρέπει να μας προβληματίζει ιδιαίτερα. Τα πόδια μας μπορεί να πρίζονται λιγάκι στο τέλος, να βλέπουμε κάποια ειδήματα στα κάτω άκρα, να βλέπουμε και καμιά φορά τα χέρια λίγο να πρίζονται, ειδικά το πρωί όταν ξυπνάμε μπορεί να είμαστε λίγο πρισμένοι. Εμείς τι θέλουμε τώρα στο κομμάτι του τελευταίου 1-1,5 μήνα στην προετοιμασία μας για το τοκετό? Θέλουμε γενικά να διατηρούμε μια κινητικότητα, να διατηρούμε μια δραστηριότητα, να μην μένουμε σταθεροί σε ένα κρεβάτι, σε ένα καναπέ, γιατί λίγο αυτό δεν προάγει την διαδικασία του τοκετού. Το κεφαλάκι θέλουμε να κατέβει σιγά σιγά προς τα κάτω και σίγουρα το περπάτημα, αν μπορούμε να βγαίνουμε μία ωρίτσα έξω να περπατάμε, μας βοηθάει και στο να κατεβαίνει το κεφάλι χαμηλά και στο να μην μπρίζονται τα πόδια και το να έχουμε μια καλύτερη γενικά φυσική κατάσταση. Άρα θέλω όσο μπορείτε και όσο και αν μας δυσκολεύει περισσότερο από ό,τι πριν, να επιμείνουμε λιγάκι με το περπάτημα, να βγαίνουμε μία ωρίτσα κάθε βράδυ να περπατάμε. Τώρα δεν κάνει και πλέον πολύ ζέστη, έτσι ώστε να έχουμε και τα ειδήματα που μας δυσκολεύουν λιγάκι. Φτιάχνει λίγο η θερμοκρασία και φτιάχνει λίγο και το πώς αισθανόμαστε λιγάκι στο περπάτημα. Το δεύτερο που καμιά φορά βοηθάει λίγο την ενεργοποίηση του τοκετού είναι οι επαφές με τον σύντροφό μας, χωρίς να είναι υποχρεωτικές. Βοηθάνε λιγάκι στην προετοιμασία του τραχύλου για το τοκετό και στην ενεργοποίηση λιγάκι του τοκετού. Οπότε αν μας βγαίνει στα πλαίσια τη μεταξύ σας σχέση, θα θέλαμε από την 37η εβδομάδα και μετά να έχουμε επαφές, χωρίς να είναι απαραίτητο. Έτσι, δηλαδή σημαίνει ότι πρέπει οπωσδήποτε να έχουμε επαφές, γιατί αλλιώς δεν γεννάμε να γίνει με το ζόρι. Αν όμως και τα δύο μέρη της σχέσης είναι δεκτικοί σε αυτό, οι επαφές είναι κάτι που βοηθάει στην έναρξη του τοκετού. Θα έχετε ακούσει καμιά φορά και διάφορα θέματα ότι να φάμε καυτερά, να φάμε ανανά, να φάμε χουρμάδες που μπορούν να βοηθάνε στην ενεργοποίηση του τοκετού. Αυτά είναι έτσι περιβαλλοντικές παρατηρήσεις, δεν έχει γίνει ποτέ καμία μελέτη να ξέρουμε αν πράγματι έχει κάποια βοήθεια στην έναρξη του τοκετού. Αν ας πούμε δεν έχουμε φάει ποτέ καυτερά στη ζωή μας, το να τα φάμε στον 1ο μήνα της εγκυμοσύνης είναι πιο πιθανό να κάνουμε γαστρίτιδα παρά να ξεκινήσει ο τοκετός. Αν όμως έχουμε συνηθίσει και τα τρώμε ευχάριστα,
ευχάριστα, ναι, είναι κάτι που μπορούμε να το δοκιμάσουμε λιγάκι, να δούμε αν πράγματι και εμάς μας οδηγήσει στον τοκετό. Απλά τα πιο πολλά που θα διαβάσουμε σε βιβλία, στο ίντερνετ κτλ. Μπορεί να μην έχουν τόσο μεγάλη εφαρμογή στην πραγματικότητα. Κάνω μια παύση έτσι λίγο να δω πώς έχετε κάποιες ερωτήσεις σχετικά με το τι κάνουμε, έτσι, πώς προετοιμαζόμαστε λιγάκι τον τελευταίο μήνα και θα περάσω λιγάκι μετά να σας πω τα συμπτώματα του τοκετού, πότε εμείς θέλουμε να μας ενημερώσετε και σε ποια φάση έτσι πάμε συνήθως στο μευτήριο. Κάποια ερώτηση πάνω στο κομμάτι αυτό. Μπορούμε κάλλιστα κάποια στιγμή να γυρίσουμε πίσω και να συζητήσουμε κάτι που έχουμε ήδη συζητήσει. Αν κάποιος σκεφτεί κάτι που δεν ρώτησε νωρίτερα, δεν σημαίνει ότι πρέπει να είμαστε αυστηροί στο πλαίσιο της ενότητας του θέματος που αναπτύσσουμε κάθε φορά. Σχετικά με την ενημέρωση και πώς πάμε να ενημερώσουμε λίγα και πώς πάμε στο μευτήριο, τι γίνεται κτλ. Κάποια στιγμή, στην ουσία πλησιάζοντας προς την 39η-40η εβδομάδα, δεν είναι πολύ σταθερό το διάστημα στο οποίο θα ξεκινήσει ο τοκετός μας, έτσι μπορεί να ξεκινήσει θεωρητικά οποτεδήποτε μετά από τότε που θα μπούμε στην 37η με 38η εβδομάδα. Δεν είναι το σύνηθες αυτό, δηλαδή ειδικά στην πρώτη μας εγκυμοσύνη το πιο πιθανό τοκετός να ξεκινήσει λίγες μέρες πριν ή λίγες μέρες μετά την πιθανή ημερομηνία. Πιο πιθανό διάστημα δηλαδή για να γεννήσουμε, αν έχουμε μια πιθανή ημερομηνία, παραδείγματος χάρη 15 Νοεμβρίου, είναι να γεννήσουμε μεταξύ 10 και 20 Νοεμβρίου, δηλαδή στις 5 μέρες πριν και στις 5 μέρες μετά την πιθανή ημερομηνία. Θα μπορούσε να γίνει όμως και νωρίτερα, θα μπορούσε να γίνει και αργότερα. Το λέω αυτό γιατί κάποιος, ας πούμε, με πιθανή ημερομηνία 15 Νοεμβρίου θα μπορούσε να γεννήσει και 25 Νοεμβρίου. Μπορεί αυτό να μας ακούγεται λίγο περίεργο και να λέμε, μα εμάς έχουμε ακούσει μία φίλη μας, της είπε ο γιατρός ότι αν δεν έχει γεννήσει μέχρι την πιθανή ημερομηνία, να πάει να κάνει μία πρόκληση. Δεν είναι απαραίτητο να γεννήσουμε όλοι μέχρι την πιθανή ημερομηνία. Η ημερομηνία, η πιθανή του τοκετού, δεν είναι η ημερομηνία λήξεως της εγκυμοσύνης, είναι η μέση διάρκεια της εγκυμοσύνης. Έτσι, όταν η μέση διάρκεια της εγκυμοσύνης στο ανθρώπινο είδος είναι 9 μήνες, για να βγει η μέση διάρκεια σημαίνει ότι κάποιοι γεννάνε πριν από αυτή την ημερομηνία και κάποιοι γεννάνε μετά από αυτή την ημερομηνία. Άρα δεν είναι ημερομηνία λήξης, δεν σημαίνει ότι πρέπει εμείς να έχουμε γεννήσει οπωσδήποτε μέχρι την πιθανή μας ημερομηνία. Αν το τοκετός δεν έχει ξεκινήσει και όλα βαίνουν ομαλά και είναι φυσιολογικά τα πάντα αυτά που ελέγχουμε, μπορούμε να περιμένουμε και μία και καμιά φορά και 2 εβδομάδες μετά την πιθανή ημερομηνία για την έναρξη του τοκετού, ειδικά στις περιπτώσεις που επιδιώκουμε να γεννήσουμε μετά από καισαρική. Δεν θυμάμαι τώρα αν κάποια από τα κορίτσια σήμερα είναι να γεννήσουν μετά από καισαρική στην πρώτη εγκυμοσύνη, όπου θέλουμε οπωσδήποτε τη φυσική έναρξη του τοκετού και να μην επεμβαίνουμε όσο μπορούμε στη φυσική διαδικασία της έναρξης του τοκετού. Τι θα γίνει λοιπόν πλησιάζοντας προς αυτές τις εβδομάδες, μετά 38η ή 39η εβδομάδα? Δύο πράγματα στην ουσία μπορεί να συμβούν. Ή θα σπάσουν τα νερά, σαν πρώτη ένδειξη, χωρίς να έχουμε συσπάσεις, ή θα ξεκινήσουν κάποιες ήπιες, αραιές, χαλαρές συσπάσεις που σιγά σιγά θα οργανωθούν, θα είναι πιο συχνές, πιο δυνατές, πιο μεγάλης διάρκειας και όταν θα φτάσουν να είναι αρκετά έντονες και ανά 3 με 5 λεπτά θα είναι η φάση που εμείς θα θέλαμε τουλάχιστον να ενημερωθούμε, αν δεν είναι η φάση που θα πάμε στο μευτήριο. Το σπάσιμο των νερών δεν είναι κάτι που θα θέλαμε ιδανικά να συμβεί σαν πρώτη ένδειξη τοκετού, γιατί μας δεσμεύει λίγο χρονικά. Δηλαδή, αν σπάσουν τα νερά και δεν έχουμε καθόλου συσπάσεις, ιδανικά θα θέλαμε να έχουμε γεννήσει μέσα στο πρώτο 24ωρο. Οπότε, αν δεν γίνει αυτό από μόνο του, δηλαδή αν μέσα στις επόμενες ώρες, που συνήθως συμβαίνει, σε ένα ποσοστό γύρω στο 70 με 80%, να ξεκινήσουν οι συσπάσεις, μας αναγκάζει λιγάκι να κάνουμε τεχνητή έναρξη των συσπάσεων, σαν μια μίνι πρόκληση δηλαδή ουσιαστικά, γιατί δεν θέλουμε να μένουμε με σπασμένα νερά πολύ καιρό. Αν όμως αυτό συμβεί, θα ενημερώσουμε ότι σπάσαμε νερά, θα καταλάβουμε δηλαδή μια αρκετή ποσότητα υγρών που θα βγαίνει από τον κόλπο. Δεν είναι κάτι επίγον που πρέπει εκείνη τη στιγμή να τρέξω να πάω στο μευτήριο να με δουν, αλλά θα θέλαμε να κάνουμε έναν έλεγχο, να ελέγξουμε ότι είναι όλα καλά. Δεν είναι απαραίτητο να μείνουμε στο μευτήριο, αν όλα είναι καλά, δηλαδή δεν έχουμε συσπάσει, το μικράκι συμπεριφέρεται καλά, εμείς είμαστε καλά. Μπορούμε να επιστρέψουμε για 12 έως 24 ώρες στο σπίτι με την προσμονή της έναρξης των συσπάσεων και αν οι συσπάσεις δεν ξεκινήσουν, τότε θα το συζητήσουμε πώς πρέπει εμείς να επιστρέψουμε κάποια στιγμή για να προχωρήσει σιγά σιγά ο τοκετός μας. Το πιο σύνηθες είναι ότι θα ξεκινήσουν κάποιες συσπάσεις, οι οποίες δεν θα είναι απαραίτητα αρχικά πολύ έντονες και αμέσως την ημέρα που θα ξεκινήσουν θα μας οδηγήσουν και στο μευτήριο.
μευτήριο. Μπορεί να έχουμε κάποιες ήπιες συσπάσεις κάποια βράδια που θα καταλαβαίνουμε ότι να αρχίζει μια δραστηριότητα πιο έντονη. Έχω κάποιες συσπασούλες, κρατάνε μερικά δευτερόλεπτα, έρχονται λίγο ακανόνιστα στην αρχή. Μπορεί το βράδυ να τον έχουμε αυτούς τους πόνους και το πρωί να σταματάνε. Το επόμενο βράδυ να είναι λίγο πιο έντονα και το επόμενο πρωί πάλι να σταματάνε. Κάποια στιγμή όμως, και αφού υπάρχει αυτή, μπορεί να υπάρχει μια διαδικασία έτσι ήπιων συσπάσεων που δεν εξελίσσονται σε κάτι πιο δυνατό για κάνα διήμερο, τριήμερο, μετά κάποια στιγμή ξεκινάνε οι συσπάσεις πιο έντονες, καταλαβαίνουμε ότι υπάρχει μια αλλαγή, γίνονται πιο συχνές, πιο εντατικές, μπορεί να είναι ανά 15, ανά 10, ανά 5 λεπτά και κάποια στιγμή που η πόνη θα είναι έντονη και ισχυρή και πάνω από 5, πάμε συχνότητα μεγαλύτερη των 5 λεπτών, θα επικοινωνήσουμε και αν κρίνουμε ότι είναι κατάλληλη στιγμή θα πάμε στο μευτήριο. Εμείς τι θέλουμε όταν θα πάμε στο μευτήριο στην ουσία, να πάμε όταν θα έχει ξεκινήσει περίπου να υπάρχει μια διαστολή του τραχύλου, γιατί αυτό είναι που καθορίζει το αν πρέπει να μείνουμε στο μευτήριο ή να επιστρέψουμε λιγάκι στο σπίτι. Αν οι συσπάσεις μας έδιναν την εντύπωση ότι είναι ισχυρές και δυνατές, αλλά δεν έχουν αρχίσει να οδηγούν σε κάποια διαστολή του τραχύλου, θα κάνουμε τον έλεγχό μας, θα σε ελέγξει λιγάκι η Γεωργία στην κλινική και θα μας πει ότι ξέρεις, ναι, μεν έχουμε λίγο συσπάσεις, αλλά ακόμα είναι λίγο νωρίς. Θα επιστρέψουμε και θα μιλήσουμε μετά από λίγες ώρες να δούμε πότε θα ξεκινήσει η διαστολή. Αν έχει ξεκινήσει η διαστολή μας, έχει φτάσει δηλαδή σε μια διαστολή 2 εκατοστά και να κατεβαίνει το κεφαλάκι να πιέζει τον τράχυλο, θα μείνουμε στο μευτήριο για να προχωρήσουμε με τον τοκετό, όπου ποικίλει η διάρκεια του από λίγες μέχρι αρκετές ώρες. Καμιά φορά από την ώρα που θα έχουμε 2 με 3 εκατοστά διαστολή, η μέση διάρκεια του τοκετού είναι συνήθως άλλες 6 με 8 ώρες. Αλλά αυτό ποικίλει ανάλογα με το μέγεθος του παιδιού, το πόσο ψηλά ή πόσο χαμηλά είναι στην έναρξη του τοκετού, με την αποτελεσματικότητα των συσπάσεων και πολλά άλλα πράγματα. Άρα, για να συνοψίσω λιγάκι σε αυτά που λέμε, εμείς πότε θα θέλαμε να ενημερωθούμε για την έναρξη του τοκετού, σε 2 περιπτώσεις, αν σπάσουν τα νερά και όταν οι συσπάσεις μας θα φτάσουν να είναι έντονες και ρυθμικές ανά 5 ή καλύτερα και ανά 3 λεπτά, εκτός αν έχουμε πει κάτι διαφορετικό, αν έχουμε μια ιδιαιτερότητα που εμείς θα θέλαμε να το ξέρουμε νωρίτερα. Θα ενημερώσουμε και ανάλογα εμείς σας κατευθύνουμε για το τι πρέπει να κάνουμε. Θα καλέσετε συνήθως τη Γεωργία σαν πρώτη επιλογή, γιατί εκείνη είναι που θα σας δει στο μευτήριο για να δει αν πράγματι ξεκινάει ο τοκετός και αν διαπιστώσει ότι υπάρχει διαστολή και προχωράμε να κάνουμε εισαγωγή και να μπούμε μέσα, θα με καλέσει και εμένα να έρθω για να είμαστε παρόντες στον τοκετό. Δεν χρειάζεται να τρέξουμε να προλάβουμε. Το λέω για τους συζύγους περισσότερο, γιατί καμιά φορά βλέπουμε αν δεν έχουμε ξαναγεννήσει ή κάποιον δικό μας άνθρωπο που να έχει γεννήσει, η πρώτη μας επαφή με το θέμα τοκετού είναι στην τηλεόραση. Που βλέπουμε ξαφνικά εκεί που κάθεται μια έγκυος και βλέπει τηλεόραση, να σπάνε τα νερά, να αρχίσουμε να τρέχουμε να προλάβουμε και να πάμε στο μευτήριο να γεννάμε. Ποτέ δεν γίνεται αυτό, ή σχεδόν ποτέ τέλος πάντων. Ο τοκετός έχει συνήθως μεγάλη διάρκεια, έχει αρκετές ώρες από τη στιγμή που θα καταλάβουμε ότι κάτι συμβαίνει μέχρι τη στιγμή που θα γεννήσουμε. Άρα δεν υπάρχει κανένας λόγος να τρέξουμε, να προλάβουμε, να πάμε γρήγορα στο μευτήριο, να περνάμε τα φανάρια με κόκκινο ή να ανησυχούμε αν έχει μια ελαφρά κίνηση στο δρόμο, μήπως κάτι συμβεί. Πείτε μου ερωτήσεις πάνω σε αυτά, έτσι πότε ενημερώνουμε, τι κάνουμε, πώς ξεκινάει το τοκετός από τα συμπτώματα, αν κάτι από αυτά που έχετε πει με τη Γεωργία δεν ήταν πολύ ξεκάθαρα και προχωράμε μετά σε άλλα θέματα. Μπορεί να είναι και ξεκάθαρα όλα αυτά, δεν είναι και πολύ έτσι, ασυνήθιστα, έχουμε λίγο ενημερωθεί, ενδεχομένως τα έχουμε ακούσει, τα έχουμε καταλάβει, μας τα έχει πει και η Γεωργία. Εμένα αυτό που με ενδιαφέρει λιγάκι είναι να είστε σε επικοινωνία, δηλαδή μην αισθάνεστε ότι πρέπει να περιμένω οπωσδήποτε να φτάσουν οι πόνοι μου έντονοι ανά 5 λεπτά. Αν αισθάνεστε ότι κάτι θέλουμε, μια συμβουλή κτλ., μπορείτε να πάρουμε ένα τηλέφωνο, δεν χρειάζεται να περιμένουμε να είναι οι συσπάσεις μας πάντα πολύ ρυθμικές και έντονες, να πάρουμε μια συμβουλή από τη Γεωργία, τι γίνεται, πώς πάμε, αν είναι κάτι που πρέπει να ενημερώσω, αν θέλω κάτι. Μην αισθάνεστε ότι πρέπει να είναι πολύ συγκεκριμένα τα πράγματα όταν θα μιλήσει κανείς στο τηλέφωνο στη φάση του τοκετού. Μπορούμε να καλέσουμε και διερευνητικά, έτσι, να δούμε τι γίνεται, να αναφέρουμε τα συμπτώματά μας, να ξέρει και ο άλλος τι επίκειται, γιατί και εμάς μας ενδιαφέρει να ξέρουμε αν κάποιος έχει ξεκινήσει καμιά φορά να έχει έστω και πιο ήπιες συσπάσεις, για να δούμε λίγο τον προγραμματισμό της ημέρας. Οπότε, καλό είναι να πούμε ότι ξέρεις κάτι έχει ξεκινήσει, μπορεί να μην είναι ακόμα το πολύ έντονο, αλλά θα μιλήσουμε και λίγο αργότερα όταν θα γίνουν τα πράγματα πιο ρυθμικά και πιο έντονα που θα μας οδηγήσουν και στο μευτήριο.
Στην περίπτωση που κάποιος είναι να γεννήσει μετά από καισαρική, δεν κάνουμε κάτι διαφορετικό. Έτσι το χειριζόμαστε σαν μια οποιαδήποτε άλλο τοκετό, σαν να γεννάμε για πρώτη φορά ουσιαστικά. Απλά δεν θα θέλαμε να είμαστε αρκετές ώρες στο σπίτι με έντονες συσπάσεις λόγω της παρουσίας και της τομής της μήτρας. Καμιά φορά έχουμε μια τάση να πηγαίνουμε λίγο νωρίτερα στην κλινική για να ελέγχουμε και κάποια πράγματα περισσότερο, να παρακολουθούμε λίγο και το μικράκι κτλ. Άρα δεν χρειάζεται να φτάσουμε στο αμήν, που αν συμβεί σε κάποιον που γεννάει για πρώτη φορά δεν μας πειράζει ιδιαίτερα. Δηλαδή, αν υπομένουμε λίγο τους πόνους, να μείνουμε και λίγο στην αρχή στο σπίτι, γιατί καμιά φορά είναι και οι συνθήκες μας πιο ευχάριστες στο σπίτι. Μπορούμε να κάνουμε πιο εύκολα και ένα ντουζάκι ζεστό, χαλαρωτικό. Δηλαδή, αν κάποια στιγμή αισθανθούμε ότι είναι λίγο ψιλοέντονη η πόνη, αλλά δεν είναι ακόμα η ώρα να πάμε στο μευτήριο, μπορούμε να κάνουμε και ένα ντουζάκι ζεστό, έτσι λίγο χαλαρωτικό. Βοηθάει λίγο να μας χαλαρώνει και μειώνει λίγο την αίσθηση του πόνου. Μπορούμε να πάρουμε και ένα ντεπονάκι που είναι πολύ υπηαναλγητικό, δεν θα σταματήσει τους πόνους του τοκετού, αλλά μπορεί για λίγη ώρα να μας κάνει να αισθανθούμε λίγο καλύτεροι και θα είμαστε και σε επικοινωνία να μιλήσουμε με το καλό όταν θα έρθει η ώρα να πάμε στο μευτήριο. Κάτι να ρωτήσετε πάνω στο κομμάτι αυτό? Δεν χρειάζεται να ψάξουμε να βρούμε οπωσδήποτε μια ερώτηση αν δεν έχουμε κάτι που να μας προβληματίζει. Θα βρούμε πράγματα να συζητήσουμε και στη συνέχεια. Μπορεί να είναι λίγο ξεκάθαρα όλα αυτά που λέμε αυτή τη στιγμή. Λιγάκι θέλω να πούμε για το θέμα της αναλγησίας στον τοκετό και τι κάνουμε για να μειώσουμε λίγο την αίσθηση του πόνου. Γεγονός είναι ότι ο τοκετός συνοδεύεται από κάποιο πόνο, όπου κοπέλες που έχουν γεννήσει σίγουρα τον περιγράφουν σαν έναν αρκετά έντονο πόνο στην οξεία φάση του τοκετού, δηλαδή στη φάση που εξελίσσεται ο τοκετός πολύ ενεργά και δυναμικά. Δεν πρέπει αυτό, όπως είπαμε, να μας τρομάζει, γιατί υπάρχουν λύσεις όσον αφορά τον πόνο. Θα σκεφτούμε ότι και πριν από εμάς έχουν γεννήσει πάρα πολλές γυναίκες στον κόσμο και με πολύ διαφορετικές συνθήκες, σε περιοχές του κόσμου όπου δεν υπάρχει άμεση πρόσβαση σε κάποια ιατρική βοήθεια, ούτε καν με ΜΕΕΣ κτλ. Μπορεί σε κάποια χώρα, στην Αφρική, να γεννάμε και μόνοι μας με την παρουσία κάποιου απλά που έχει ξαναγεννήσει να μας βοηθάει. Οπότε θέλω να πω ότι είναι κάτι που η φύση σε μεγάλο βαθμό το κάνει μόνη της και μας οθεί να συμπεριφερθούμε με έναν συγκεκριμένο τρόπο στο τοκετό μας. Σίγουρα όταν έχουμε έναν άνθρωπο δίπλα μας, τη ΜΕΑ που έχουμε επιλέξει, το γιατρό που έχουμε επιλέξει, μας βοηθάει πολύ περισσότερο στο να είμαστε ψυχολογικά ήρεμοι, στο να κάνουμε αυτά που πρέπει και να συμπεριφερόμαστε με τέτοιο τρόπο που να βοηθάει την εξέλιξη του τοκετού. Ο λόγος που επιλέγουμε να γεννήσουμε στην εποχή μας στο μευτήριο και όχι στο σπίτι ή με τον γιατρό του χωριού που συνέβαινε παλιότερα τα περασμένα χρόνια, είναι ότι παρότι ο τοκετός είναι μια φυσιολογική διαδικασία και παρότι στη μεγάλη πλειονότητα των περιπτώσεων εξελίσσεται ομαλά και φυσιολογικά, υπάρχουν περιπτώσεις όπου μπορεί είτε η μητέρα είτε το έμβριο να αντιμετωπίσουν κάποια προβλήματα και γι' αυτό είμαστε και εμείς εκεί για να βεβαιώσουμε ότι όλα εξελίσσονται ομαλά ή αν εμφανιστεί το οποιοδήποτε πρόβλημα να το αντιμετωπίσουμε με τέτοιο τρόπο που να μην επηρεάσει την υγεία και των δύο. Οι πόνοι στην αρχή του τοκετού, όπως είπαμε, είναι ήπιοι, εξελίσσονται σταδιακά, φτάνουν να γίνουν αρκετά έντονοι στη μέση προς το τέλος του τοκετού. Υπάρχει η επισκληρίδιος στην εποχή μας, μια πολύ σημαντική ανακάλυψη στον τομέα της μευτικής, γιατί μπορούμε να γεννήσουμε στις μέρες μας όχι χωρίς να πονέσουμε καθόλου, αλλά χωρίς να πονέσουμε έντονα και να αντιμετωπίσουμε τη φάση εκεί που έχουμε τους έντονους πόνους του τοκετού. Είναι μια ιατρική διαδικασία η επισκληρίδιος, την κάνουν οι αναισθησιολόγοι που βρίσκονται στις μευτικές κλινικές. Είναι πολύ έμπειροι στο κομμάτι αυτό και η διαδικασία γίνεται πολύ ομαλά και με ελάχιστες έως καθόλου κινδύνους για τα θέματα αυτά. Είναι μια ενεσούλα που κάνουμε στην ουσία στην είσοδο της σπονδυλικής μας στήλης, εκεί που ονομάζουμε τον επισκληρίδιο χώρο. Είναι η σκληρά μήνυγκα που καλύπτει τον νοτιαίο μυελό. Μπορεί να είναι μια ευαίσθητη περιοχή του σώματός μας, γιατί λίγο πιο μέσα περνάνε όλα τα νεύρα της σπονδυλικής στήλης, αλλά παρόλα αυτά η διαδικασία ιατρικά είναι μια απλή διαδικασία που κάνουμε μια έγχυση ενός αναλγητικού φαρμάκου και από το σημείο της έγχυσης και κάτω εμείς μετά δεν πονάμε καθόλου. Δεν είμαστε παράλυτοι, δεν είμαστε αναίσθητοι από το σημείο και κάτω, γιατί αισθανόμαστε, έχουμε αίσθηση της πίεσης, της αφής, αλλά δεν έχουμε αίσθηση του πόνου. Αισθανόμαστε και τα πόδια λίγο πιο βαριά, αλλά μπορούμε να σηκωθούμε, να περπατήσουμε,
περπατήσουμε, να στηρίξουμε το σώμα μας. Δεν είναι ότι δεν μπορούμε να κινηθούμε με τη χρήση της επισκληριδίου, αλλά είναι μια πολύ ασφαλής και πολύ αποτελεσματική μέθοδος αναλγησίας. Δεν είναι υποχρεωτική, δεν είναι απαραίτητο να κάνει κάποιος επισκληρίδιο. Το σημαντικό είναι να τη βλέπουμε την επισκληρίδιο σαν μια λύση εναλλακτική που υπάρχει και αν αισθανθούμε ότι χρειαζόμαστε, να τη ζητήσουμε. Εμείς εκεί θα είμαστε και θα σας συμβουλεύουμε για το αν και κατά πόσον πρέπει να την κάνουμε ή πρέπει να προσπαθήσουμε να την αποφύγουμε. Το σίγουρο είναι ότι δεν θα θέλαμε να κάνουμε μια επισκληρίδιο στα πολύ αρχικά στάδια του τοκετού, με το που πάμε δηλαδή στο μεευτήριο, γιατί οι συσπάσεις ακόμα είναι πιο ήπιες, πιο άριθμες, δεν έχει ενεργοποιηθεί σε πολύ έντονο ρυθμό ο τοκετός μας και καμιά φορά αυτή η χαλάρωση που προκαλεί η επισκληρίδιος μπορεί να αναστείλει και τις συσπάσεις του τοκετού. Μπορούμε να σταματήσουμε να πονάμε, αλλά μπορεί και να μην γεννάμε. Οπότε το να μην πονάμε και να καθόμαστε να κοιταζόμαστε δεν έχει κάποιο ενδιαφέρον, γιατί εμείς θέλουμε παράλληλα να εξελίσσεται και το τοκετός. Άρα θα θέλαμε στα αρχικά στάδια να αποφύγουμε τη χρήση επισκληριδίου, με το που θα πάμε δηλαδή στο μεευτήριο, και να την κάνουμε αν φτάσει κάποια στιγμή ο τοκετός μας να εξελίσσεται πιο γρήγορα, πιο ένεργα, δηλαδή όταν θα έχουμε, ας πούμε, παραδείγματος χάρη από 5-6 εκατοστά διαστολής και πάνω. Από εκεί και πέρα, αν δεν μπορούμε φυσικά να συμπεριφερθούμε καλά νωρίτερα, δηλαδή αν οι συσπάσεις μας είναι έντονες και επώδυνες και θέλουμε να κάνουμε την επισκληρίδιο και νωρίτερα, φυσικά θα την κάνουμε. Αν δεν μπορούμε να συνεργαστούμε λόγω του πόνου, προτιμάμε να ηρεμήσουμε την πλευρά του πόνου και να δούμε μετά αν επηρεάσει λίγο αρνητικά την εξέλιξη του τοκετού. Οπότε αυτός είναι ο κανόνας, αλλά το καθορίζουμε και με βάση το πώς εξελίσσεται ο κάθε τοκετός. Μπορεί εμείς να ήθελαμε σόν και καλά να κάνουμε οπωσδήποτε επισκληρίδιο, να έχουμε στο μυαλό μας τουλάχιστον αυτό και να έχουμε έναν εύκολο γρήγορο τοκετό που να εξελιχθεί πολύ ομαλά, πολύ γρήγορα και να μην σκεφτούμε καν αν θέλαμε να κάνουμε επισκληρίδιο. Ή το ανάποδο, να θέλαμε να την αποφύγουμε από τη μία πλευρά, να είχαμε στο μυαλό μας ότι θα ήθελα όσο μπορώ να αποφύγω τη χρήση επισκληριδίου, αλλά να μας τύχει ένας δύσκολος τοκετός με το κεφαλάκι του παιδιού να έχει πάρει λάθος θέση, να εξελίσσεται αργά και λίγο πιο επώδυνα από το μέσο όρο και να μας αναγκάσει ο τοκετός με τον τρόπο του να ζητήσουμε την επισκληρίδιο ενώ δεν το είχαμε στο μυαλό μας. Άρα στην ουσία καλό είναι να το σκεφτόμαστε ότι υπάρχει αυτή η επιλογή, θα είμαστε και εμείς εκεί, θα σας συμβουλεύουμε κατά πόσο θέλουμε να προχωρήσουμε σε αυτό. Άλλες μέθοδοι βοηθάει και η χρήση του τοκετού του νερού, για τον τοκετό στο νερό, δηλαδή να μπούμε σε μια πισίνα με ζεστό νερό στην προετοιμασία μας για να φτάσουμε στο τελικό κομμάτι του τοκετού. Η θερμοκρασία του νερού και η χαλάρωση που αυτή προκαλεί βοηθάει να μειώνουμε την αίσθηση του πόνου του τοκετού. Μην φανταστείτε ότι θα μπω στην πισίνα του νερού και ξαφνικά δεν θα πονάω καθόλου, δηλαδή δεν έχει την αποτελεσματικότητα φυσικά της επισκληριδίου, αλλά μπορεί να προκαλεί μια μείωση της έντασης, της αίσθησης τουλάχιστον του πόνου κατά 30%, που μπορεί αυτό για κάποιες κοπέλες να είναι επαρκές, να τους βοηθήσει να φτάσουν στο τέλος του τοκετού χωρίς να χρειαστούν κάτι άλλο. Από τις 10 κοπέλες που θα επιλέξουν τον τοκετό στο νερό στην πρώτη τους εγκυμοσύνη, αν δεν έχουμε ξαναγεννήσει, παρότι θα αισθανθούν μια βελτίωση και μια ανακούφιση στην αίσθηση του πόνου, οι 9 στις 10 θα αλλάξουν γνώμη κάποια στιγμή και θα πούνε: ωραία, με βοήθησε το νερό μέχρι ένα σημείο, αλλά αισθάνομαι ότι θέλω κάτι πιο δραστικό για να φτάσω μέχρι το τέλος του τοκετού. Οπότε μπορεί να βγούμε και να κάνουμε μια επισκληρίδιο. Αντίθετα, στο δεύτερο τοκετό, επειδή ο δεύτερος τοκετός είναι πιο γρήγορος, πιο εύκολος, με μικρότερη ανάγκη σε αναλγησία, οι περισσότερες κοπέλες που θα επιλέξουν τον τοκετό στο νερό θα τον ολοκληρώσουν κιόλας στο νερό, χωρίς να αισθανθούν την ανάγκη να κάνουν κάτι διαφορετικό στην εξέλιξη του τοκετού. Αυτό βέβαια δεν σημαίνει ότι επειδή είναι πιθανό να μην μας βοηθήσει να φτάσουμε στο τέλος του τοκετού, δεν μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε. Μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε και να δούμε πώς πάμε μέχρι ένα σημείο και μετά να αλλάξουμε γνώμη, να κάνουμε κάτι διαφορετικό. Εκεί πάλι θα είμαστε και θα τα συζητάμε λιγάκι αυτά τα θέματα. Κάποια ερώτηση πάνω στο κομμάτι αυτό, στην αναλγησία, στη χρήση επισκληριδίου, στο αν θα την κάνουμε, αν δεν θα την κάνουμε, κάποια απορία πάνω στα θέματα αυτά? Αντριάννα, Άννη. Υπάρχει περίπτωση να κάνεις την επισκληρίδιο και να μην σε πιάσει? Έλα λίγο πιο κοντά στο μικρόφωνο, γιατί επειδή είσαι λίγο μακριά δεν ακούγεσαι πολύ καθαρά. Υπάρχει περίπτωση να κάνεις την επισκληρίδιο και να μην σε πιάσει? Ναι, υπάρχει, δεν είναι το σύνηθες. Κάποιες κοπέλες που μπορεί να έχουν κάποια ευαισθησία στη σπονδυλική στήλη, κάποια ανατομική παραλλαγή, μπορεί να έχουν κάποια κύλη ενός μεσοσπονδύλιου δίσκου και να πιέζει το σημείο εκεί που της επισκληριδίου και να μην γίνεται η διάχυση του φαρμάκου καλά. Μπορεί να την κάνουμε και ή να μην αισθανθούμε σημαντική βελτίωση ή να αισθανθούμε ότι
έχει πιάσει λίγο μονόπλευρα. Δηλαδή, ρε παιδί μου, έφυγε ο πόνος από το μεγάλο μέρος της κοιλιάς, αλλά μένει εντοπισμένο σε μια περιοχή δεξιά ή αριστερά, που καμιά φορά μπορεί να είναι και πιο ενοχλητικό να πονά σε ένα πολύ συγκεκριμένο σημείο από ότι σε όλη την κοιλιά. Σε σπάνιες περιπτώσεις μπορεί ένα λεπτό καθητηράκι που αφήνουμε να το αλλάξουμε λιγάκι τη θέση, ή ακόμα πιο σπάνια να κάνουμε ξανά τη διαδικασία. Αν δούμε ότι δεν έπιασε σωστά, να την επαναλάβουμε. Από τη στιγμή που θα πιάσει σωστά, η επισκληρίδωση έχει μια διάρκεια 1 με 1,5 ώρα, δηλαδή ανακουφιζόμαστε για τους πόνους, αλλά μετά κάποια στιγμή επανέρχεται, αλλά δεν χρειάζεται να κάνουμε μετά όλη τη διαδικασία από την αρχή. Έχουμε αφήσει ένα λεπτό καθητηράκι στο σημείο που κάναμε την πρώτη ένεση και ξανακάνουμε ένα φάρμακο από την αρχή. Μπορεί να αλλάξουμε τη δόση του φαρμάκου, πάνω χάρη, να δούμε ότι δεν μας έχει πιάσει καλά, να κάνουμε μια μεγαλύτερη δόση. Αλλά ναι, μπορεί σε σπάνιες περιπτώσεις να χρειαστεί και μια επανατοποθέτηση. Όχι πολύ συχνά, αλλά μπορεί να συμβεί. Ευχαριστώ. Μαρία. Εγώ θέλω να πω, επειδή γέννησα στο νερό, την πισίνα του Ιασό, αν κάποια κοπέλα θέλει να το δοκιμάσει, να το δοκιμάσει 100%, να μην το σκεφτεί καθόλου. Είναι υπέροχη εμπειρία, είναι το κάτι άλλο. Αυτό. Μπράβο, είναι σημαντικό, ξέρεις, να μοιραζόμαστε λίγο τις εμπειρίες μας από τον τοκετό, γιατί βοηθάει και κάποιον που δεν το έχει σκεφτεί ή δεν έχει ενημερωθεί κατάλληλα να το χρησιμοποιήσουμε. Είναι αυτό που είπαμε, μπορεί για τη Μαρία να ήταν η καλύτερη εμπειρία, μπορεί κάποιος άλλος να πει: εγώ μπήκα στο νερό και ήμουν σε μια φάση δύσκολη και άλλαξα γνώμη, μετά έκανα κάτι διαφορετικό. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν βοηθάει με τον τρόπο του. Σίγουρα στο δεύτερο τοκετό που είναι πιο εύκολος, πιο γρήγορος, οπότε η Μαρία αν το επιδιώξει ξανά τη δεύτερη φορά θα το δει ακόμα πιο ευχάριστη εμπειρία, δεν το συζητώ. Αν δηλαδή το καταφέρουμε την πρώτη φορά, η δεύτερη θα μας φανεί πολύ πιο απλή διαδικασία. Αλλά ναι, είναι κάτι που και εμείς το προτείνουμε, αρκεί να είμαστε αυτής της φιλοσοφίας. Δεν είναι για όλους το τοκετό στο νερό, είναι να μας ταιριάζει αυτή η φιλοσοφία, να θέλουμε να το δοκιμάσουμε, το δοκιμάζουμε δεν και βλέπουμε. έτσι δεν είναι ότι... Όμως, αυτό θέλω να πω. Δεν χάνουμε κάτι να το δοκιμάσουμε. Μπορούμε να βγούμε από την πανιέρα οποιαδήποτε στιγμή και να πάμε στο κρεβάτι να γεννήσουμε. Έτσι. Οπότε μπορούμε πάντα να αλλάξουμε κάτι διαφορετικό. Αν έχουμε κάνει επισκληρίδιο, δεν μπορούμε να βγούμε, να αφήσουμε την επισκληρίδιο και να μπούμε στην πανιέρα. Σίγουρα το ανάποδο δεν γίνεται. Οπότε έτσι βοηθάει λιγάκι. Αναστασία μου. Αυτό ήθελα να πω. Ευχαριστούμε, Μάρια μου. Ήθελα απλά να ρωτήσω, επειδή έμαθα ότι στο Ιασό υπάρχει μία μόνο πισίνα. Εγώ, ας πούμε, θα ήθελα πολύ στο νερό. Στην περίπτωση, ας πούμε, που υπάρχει μόνο... γεννάει κάποια άλλη, Λοιπόν, όσο και αν σου κάνει εντύπωση, παρότι το Ιασό είναι ένα μευτήριο που έχει αρκετούς τοκετούς και κάθε χρόνο συνολικά, αλλά και κάθε ημέρα, για κάποιο λόγο που δεν μπορώ να τον αντιληφθώ γιατί, δεν το χρησιμοποιούν. Ούτε οι ΜΕΣ, ούτε οι γιατροί. Εμένα δεν μου έχει τύχει δηλαδή ποτέ όμως, έτσι, να θέλουμε την πισίνα του νερού και να είναι κατηλημμένη. Καλύτερα να είναι έτσι, να τη χρησιμοποιούμε εμείς όποτε θέλουμε, να μην τη χρησιμοποιούν οι υπόλοιποι και να είμαστε μια χαρά. Φαντάζομαι ότι αν αυξηθεί ο αριθμός των γιατρών ή των ΜΕΟΝ που το προτείνουν και το χρησιμοποιούν και δουν ότι πολλοί άνθρωποι θέλουν να το χρησιμοποιήσουν και κάποια στιγμή δεν γίνεται, κάποια στιγμή θα φτιάξουν και ένα δεύτερο χώρο που να μπορεί να χρησιμοποιείται επίσης. Αυτή τη στιγμή γεγονός είναι ότι υπάρχει μια πολύ μικρή πιθανότητα να θέλω να το χρησιμοποιήσω και να μην μπορώ, αλλά το πιο πιθανό είναι να μην υπάρχει καμία τέτοια δυσκολία. Οπότε εσείς όταν θα έρθει η ώρα του τοκετού και πριν πάμε ακόμα στο μευτήριο, θα το αναφέρετε λιγάκι στη Γεωργία, όποιος θέλει να το έχει σαν εναλλακτική λύση, να πει ότι σκέφτομαι για να επικοινωνήσει και εκείνη να δει αν υπάρχει ελεύθερο, να μας το κρατήσουν αν υπάρχει ελεύθερο, αλλά συνήθως δεν θα έχουμε κάποιο πρόβλημα τέτοιου είδους. Βούλα. Να πω και εγώ την εμπειρία μου στα κορίτσια. Να πεις, φυσικά. Και εγώ έχω γεννήσει την πρώτη φορά. Έκανα χρήση του νερού, δεν γέννησα το νερό τελικά. Ναι. Ήταν πολύ ωραία εμπειρία. Όντως είναι πολύ ανακουφιστικό και ακόμα και αν κάποια στιγμή αποφασίσουμε ότι δεν διαχειριζόμαστε άλλο τον πόνο και θέλουμε να βγούμε και να κάνουμε επισκληρίδιο, και πάλι το διάστημα που θα περάσουμε μέσα είναι πολύ ανακουφιστικό. Εγώ είχα και πρόκληση κιόλας, οπότε ήταν και πρώτος τοκετός και πρόκληση, οπότε λίγο εκείνη την ώρα αποφάσισα ότι δεν θέλω άλλο πόνο
Αλλά όσο διάστημα ήμουν μέσα ήταν πάρα πολύ ωραία. Δηλαδή τώρα στη δεύτερη φορά, εάν το επιτρέψουν οι συνθήκες, θα το ξαναδοκιμάσω. Και αν το καταφέρω. Λογικά θα τα καταφέρουμε και αυτή τη φορά πιο εύκολα. Είναι πιο εύκολη, η πιο μεγάλη πιθανότητα σίγουρα. Ναι, να δούμε. Έτσι, μια χαρά. Όλγα. Καλησπέρα. Ήθελα να ρωτήσω για την παρακολούθηση του μωρού την ώρα που είμαστε μέσα στο νερό. Υπάρχει κάποια συγκεκριμένη διαδικασία? Ό,τι κάνουμε και εκτός νερού γίνεται και στο νερό. Η χρήση, δηλαδή, μπορούν να μπουν τα μηχανήματα αυτά τέλος πάντων? Ναι. Η χρήση του καρδιοκογράφου, δηλαδή αυτό που χρησιμοποιούμε για να παρακολουθούμε την καρδιακή συχνότητα του εμβρίου, που είναι έτσι μια διαδικασία που μας βοηθάει να ξέρουμε κι εμείς ότι το εμβριάκι συμπεριφέρεται καλά, δεν δυσκολεύεται με κάποιο τρόπο στο τοκετό, ότι η οξυγόνωσή του παραμένει σωστή, γιατί σε κάποιες σπάνιες περιπτώσεις μπορεί κάποια πράγματα να αλλάξουν. Ό,τι ακριβώς κάνουμε εκτός νερού μπορεί να γίνει και στην πισίνα του νερού. Δεν αλλάζει η παρακολούθηση καθόλου. Δεν δηλαδή είναι πιο δύσκολη ή μπαίνοντας στο νερό διακυβεύουμε λιγάκι την παρακολούθηση, αυξάνουμε λίγο την επικινδυνότητα. Καθόλου. Ωραία, τέλεια. Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Άλλη ερώτηση πάνω στα θέματα αυτά? Μπορούμε κάλλιστα να γυρίσουμε κάποια στιγμή να πούμε κάποια πραγματάκια. Επειδή είπαμε λίγο έτσι για την παρακολούθηση του εμβρίου, έτσι δύο πραγματάκια να γνωρίζετε. Όπως είπαμε, ο τοκετός είναι μια φυσιολογική διαδικασία. Τα μικράκια στη μεγάλη πλειονότητα των περιπτώσεων συμπεριφέρονται πάρα πολύ καλά στον τοκετό. Υπάρχουν όμως κάποιες περιπτώσεις όπου μπορούν κάποια παιδιά να αντιδράσουν. Μεγαλύτερες πιθανότητες όταν είναι ένα εμβριάκι λίγο πιο μικρό, όταν έχει μια μειωμένη ανάπτυξη και δεν αναπτύσσεται τόσο καλά, γιατί οι αντοχές που έχει είναι λίγο μικρότερες. Υπάρχουν κάποιες περιπτώσεις που ο ομφάλιος λόρος έχει κάποια περιτύλιξη, δηλαδή να τυλίγεται γύρω από το σώμα ή γύρω από το λαιμό του εμβρίου. Πολλοί κόσμος τρομάζει, ακούει έχω περιτύλιξη στο λαιμό, αλλά κινδυνεύω να πνιγώ. Δεν πνίγομαι αν δεν αναπνέω. Άρα, όσο και να έχω μία περιτύλιξη στο λαιμό, δεν κινδυνεύω να πνιγώ, γιατί δεν περνάει οξυγόνο από το λαιμό μου. Οξυγονώνομαι μέσω του ομφαλίου λόρου με ένα διαφορετικό τρόπο. Οπότε η περιτύλιξη δεν μας ενδιαφέρει σε ποιο σημείο είναι. Απλά όταν περιτυλίσσεται ο ομφάλιος λόρος και το έμβριο κατεβαίνει προς τα κάτω, τραβιέται και λίγο περισσότερο και μπορεί την ώρα της σύσπασης, όταν έχει πολλές περιτυλίξεις, να μειώνει λίγο την παροχή του αίματος και οξυγόνου στο έμβριο. Τα έμβρια έχουν και τρόπους αντιρροπιστικούς, δηλαδή ακόμα και μια μικρή μείωση της παροχής του οξυγόνου στον οργανισμό τους το αντιρροπίζουν με τον τρόπο τους. Υπάρχουν όμως κάποιες φορές που μπορεί λίγο να αντιδράσουν. Μπορεί δηλαδή να κάνουν κάποιες μικρές βραδικαρδίες, να ρίχνουν τον καρδιακό παλμό. Γι' αυτό και είναι κάτι που θέλουμε να το παρακολουθούμε. Είτε είμαστε, όπως είπαμε, στο νερό, είτε έξω από αυτό. Έχουμε τρόπο να ξέρουμε ότι το μικράκι με τον τρόπο του μας ενημερώνει και μας καθησυχάζει ότι είναι καλά. Εάν δεν είναι πολύ καλά, αν κάνει κάποιες βραδικαρδίες τέτοιες που έχουν κάποιο βαθμό επικινδυνότητας, το πώς το αντιμετωπίζουμε εξαρτάται από τι είναι αυτό που το προκαλεί. Πολλές φορές όταν αυτό συμβαίνει θέλουμε λίγο να επισπεύσουμε τον τοκετό. Αν αυτό συμβεί στην τελευταία στιγμή που μπορεί εμείς να εξωθούμε, να σπρώχνουμε για τη γέννησή του, υπάρχει μια μικρή πιθανότητα να πρέπει να το επισπεύσουμε τραβώντας το κι εμείς λιγάκι, ασκώντας μια έξτρα δύναμη για να βγει λίγο πιο γρήγορα. Αν συμβεί όταν δεν έχουμε φτάσει στο τελικό κομμάτι του τοκετού, αλλάζουμε λίγο τη θέση μας, αλλάζουμε λίγο την ενυδάτωσή μας. Αν όμως συμβαίνει συνεχόμενα και δεν είμαστε κοντά στο τοκετό, η μόνη λύση να το αντιμετωπίσουμε μια εμβρυϊκή δυσχέρεια είναι κάνοντας καισαρική, αλλά μην φανταστείτε ότι είναι κάτι που συμβαίνει συχνά στην εξέλιξη ενός τοκετού, δηλαδή να αντιδρά τόσο απότομα το έμβριο που να μας οδηγεί σε άλλα αποτελέσματα. Αλλά γι' αυτό και τα παρακολουθούμε. Όπως είπαμε, γι' αυτό επιλέγουμε να είμαστε στην κλινική και όχι στο σπίτι, γι' αυτό επιλέγουμε να έχουμε κοντά μας ανθρώπους που έχουν μια εμπειρία στο κομμάτι αυτό και για να μας βοηθήσουν να αυξήσουμε όσο δυνατόν περισσότερο μπορούμε την πιθανότητα να γεννήσουμε φυσιολογικά, αλλά και για την περίπτωση που κάτι δεν πάει καλά, είτε από την πλευρά της υγείας της μητέρας, είτε από την πλευρά του εμβρίου, να μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε. Αν κάποιος δεν μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το κομμάτι που συζητάμε τώρα, όχι ότι δεν θέλω να το συζητήσουμε, πολύ ευχαριστώ να μπούμε και σε πιο λεπτομέρειες αν θέλετε, αλλά επειδή συζητάμε ότι το τοκετός είναι μια φυσιολογική διαδικασία, ότι έχει μικρούς κινδύνους επιπλοκών κτλ., το να κάτσω λίγο εγώ τώρα να σας πω όλες τις πιθανές επιπλοκές, τι μπορεί να πάθει κανείς στον τοκετό, τι μπορεί να συμβεί στη μητέρα ή τι μπορεί να συμβεί στο έμβριο μία φορά στις 10.000 τοκετούς,
δεν έχει κάποιο νόημα, γιατί θα αγχωθούμε χωρίς κανένα λόγο για κάτι που είναι σχεδόν απίθανο να συμβεί στον οποιονδήποτε. Αν όμως κάποιος θέλει να κάνει μια πιο συγκεκριμένη ερώτηση για πιθανά προβλήματα, επιπλοκές στο τοκετό, κάτι που μπορεί να συμβεί, με ποιον τρόπο το αντιμετωπίζουμε, ευχαρίστως να το συζητήσουμε. Μαρία. Γιατρέ, υπάρχει περίπτωση αυτό το μηχάνημα που σου βάζουν, το καρδιοτοκογράφο, ναι. Υπάρχει περίπτωση να ζητήσουμε για λίγο έστω να μην μας ενοχλεί, γιατί εγώ θυμάμαι ότι μου ήταν πάρα πολύ ενοχλητικό. Φυσικά, ναι, φυσικά. Ο καρδιοτοκογράφος δεν έχει μεγάλο νόημα να είναι συνεχόμενη η χρήση του. Αν δηλαδή έχουμε παρακολουθήσει για κάποια ώρα και είναι όλα καλά, το μικράκι δεν συμπεριφέρεται στις συσπάσεις, δεν έχει αλλάξει κάτι, είναι πολύ απίθανο ξαφνικά για το ένα διάστημα που εμείς θα θέλουμε να είμαστε χωρίς τον καρδιοτοκογράφο να συμβεί κάτι. Το παρακολουθούμε και κατά διαστήματα και μας καλύπτει πλήρως. Τώρα, αν είναι ένα εμβριάκι το οποίο έχει δείξει κακή διαγωγή μέχρι ένα σημείο, δηλαδή δεν συμπεριφέρεται πολύ καλά, στις συσπάσεις κάνει βραδικαρδίες κλπ. Εκεί ναι, θα θέλαμε, ακόμα και αν μας ενοχλεί λιγάκι, να είχαμε μια πιο συνεχόμενη παρακολούθηση, γιατί ξέρουμε ότι είναι ένα μικράκι που μπορεί να αντιδράσει λίγο διαφορετικά. Όσο όλα είναι καλά, τόσο και μεγαλύτερη πιθανότητα να μην χρειαστεί να το χρησιμοποιούμε συνέχεια ή να έχουμε και μεγαλύτερα διαστήματα που δεν το παρακολουθούμε. Ωραία, ευχαριστώ. Να είσαι καλά, Μαρία. Άλλη ερώτηση? Πάνω σε αυτά τα θέματα. Περνάω λιγάκι σε ένα θέμα που πάντα με ρωτάτε λιγάκι στα πλαίσια των ραντεβού στο ιατρείο, και επειδή θέλει λίγο χρόνο το αφήνω για να το συζητήσουμε σε αυτή τη φάση. Δεν έχει τόσο άμεση σχέση με αυτά που συζητάγαμε μέχρι τώρα, αλλά είναι για τα βλαστικά κύτταρα, που θέλω έτσι λίγο να το εξαντλήσουμε λιγάκι αυτό το θέμα για όποιο έχει απορίες και δεν γνωρίζει τι είναι ή δεν έχει ενημερωθεί με κάποιον άλλο τρόπο. Όταν θα πάμε με το καλό στο μεευτήριο να γεννήσουμε, στη διαδικασία της εισαγωγής που μας παίρνουν λίγο το ιστορικό τα κορίτσια του μεευτηρίου, θα μας ρωτήσουν αν έχουμε επιλέξει να κρατήσουμε βλαστικά κύτταρα ή αν έχουμε επιλέξει να κρατήσουμε ένα κομμάτι του ομφαλίου λόρου. Αυτή είναι μια διαδικασία που γίνεται έτσι την τελευταία, παραδείγματος χάρη, 15 ετία. Έχει βρεθεί ότι τα βλαστικά κύτταρα που είναι κύτταρα που βρίσκονται μέσα στο αίμα του ομφαλίου λόρου, που κυλάει από τον πλακούντα προς την μητέρα, προς το έμβριο, από τη μητέρα μέσω του πλακούντα προς το έμβριο, έχουν κάποια χρησιμότητα και μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε για την αντιμετώπιση κάποιων προβλημάτων. Το ίδιο και με το κομμάτι του ομφαλίου λόρου, που είναι κάποια διαφορετικά κύτταρα. Τα βλαστικά κύτταρα ονομάζονται και αρχαίγωνα αιμοποιητικά κύτταρα, μοιάζουν δηλαδή με τα κύτταρα που θα σχηματίσουν στη συνέχεια το αιμοποιητικό μας σύστημα και έχουν έτσι μια ιδιαίτερη αιμοποιητική ικανότητα. Άρα μπορούμε εμείς, εάν τα συλλέξουμε με κάποιο ειδικό τρόπο μετά την γέννηση του εμβρίου, να τα κρατήσουμε με κάποιες ειδικές τεχνικές και σε ειδικές συνθήκες, έτσι ώστε να μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε αν χρειαστεί στο μέλλον. Και υπάρχει εφαρμογή της χρήσης των βλαστικών κυττάρων στην εποχή μας για την αντιμετώπιση προβλημάτων του αιμοποιητικού συστήματος, όπως είναι παραδείγματος χάρη λευχαιμίες, απλαστικές ανεμίες ή άλλα αιμοποιητικά προβλήματα. Αν ένα παιδάκι, παραδείγματος χάρη, εμφανίσει λευχαιμία, που είναι μια πάθηση που παλεύεται, δεν είναι ότι σηκώνουμε τα χέρια ψηλά και λέμε πω ότι πάθαμε. Έχει λύσεις, δύσκολες καμιά φορά και στην αντιμετώπιση και σε κάποια πράγματα, αλλά έχουμε και πολύ καλές εξελίξεις στο κομμάτι αυτό. Μία από αυτές τις δυνατότητες που έχουμε είναι η μεταμόσχευση βλαστικών κυττάρων, τα οποία αναλαμβάνουν την αιμοποιητική δραστηριότητα του οργανισμού και υπάρχουν περιπτώσεις που μπορούν να οδηγήσουν μέχρι και σε πλήρη θεραπεία του προβλήματος. Αυτό μπορεί να γίνει με βλαστικά κύτταρα του ίδιου του οργανισμού ή με βλαστικά κύτταρα που έχουμε πάρει από κάποιον συμβατό με εμάς οργανισμό. Δεν είναι δηλαδή απαραίτητο να είναι τα δικά μας βλαστικά κύτταρα, μπορεί να είναι κάποιο άλλο που είναι συμβατός με εμάς. Η φύλαξη των βλαστικών κυττάρων γίνεται με μια ειδική φύλαξη που κάνουμε εμείς μετά το κόψιμο του ομφαλίου λόρου, το συλλέγουμε για ένα διάστημα 2-3 λεπτών και τα δίνουμε μετά είτε για δημόσια είτε για ιδιωτική φύλαξη. Το σκεπτικό της δημόσιας φύλαξης είναι ότι κάνω μια δωρεά βλαστικών κυττάρων στο κοινωνικό σύνολο, στο δημόσιο σύνολο ή στο δημόσιο δηλαδή ουσιαστικά, για όποιον
μπορεί να τα χρειαστεί στο μέλλον. Όχι για μένα αποκλειστικά, αλλά για οποιονδήποτε μπορεί να είναι συμβατός με τα βλαστικά αυτά κύτταρα και μπορεί να τον βοηθήσει για την αντιμετώπιση του προβλήματος που θα έχει εμφανίσει στη ζωή του. Η ιδιωτική φύλαξη είναι κάτι εντελώς προσωπικό. Θα τα δώσω εγώ, που έχω κάνει μια συμφωνία με μια ιδιωτική τράπεζα, να μου τα φυλάξει μια ιδιωτική τράπεζα. Κανείς άλλος δεν έχει πρόσβαση σε αυτά, παρά μόνο εγώ, αν και εφόσον τα χρειαστώ. Αν ρωτήσει κανείς τι είναι πιο σωστό ιατρικά, να κάνω δημόσια φύλαξη ή να κάνω ιατρική φύλαξη, ιατρικά θεωρούμε ότι είναι πιο σωστή η δημόσια φύλαξη. Γιατί η πιθανότητα του καθενός από εμάς να χρειαστεί τα δικά του βλαστικά κύτταρα για να τα χρησιμοποιήσει είναι πολύ μικρή, ενώ είναι πολύ μεγαλύτερη κάποιου άλλου ανθρώπου να τα χρειαστεί που τυχαίνει να είναι συμβατός με εμάς. Άρα, αν θέλουμε να βοηθάμε όσο γίνεται περισσότερο κάποιος να ωφεληθεί από αυτή την χρήση, τη φύλαξη των βλαστικών κυττάρων, προτιμάμε να γίνεται μια δημόσια φύλαξη. Και επειδή δεν είναι τόσο σημαντική η συμβατότητα όπως σε όργανα προς μεταμόσχευση, έχει βρεθεί, ας πούμε, παραδείγματος χάρη, ότι αν είχαμε μια δημόσια τράπεζα με 15 ή 20.000 δείγματα βλαστικών κυττάρων, σχεδόν σίγουρα κάποιος θα έβρισκε ένα συμβατό μόσχευμα με εκείνο. Δηλαδή, αν παίρναμε τους τοκετούς του Ιασό ή και ενός άλλου μευτηρίου της Αθήνας και κάναμε όλη συλλογή βλαστικών κυττάρων, θα βρίσκαμε σχεδόν σε όλους που θα χρειάζονταν ένα συμβατό μόσχευμα βλαστικών κυττάρων. Η ιδιωτική φύλαξη έχει το πλεονέκτημα το ότι θα τα βρω εγώ διαθέσιμα όταν θα τα χρειαστώ. Όμως, πολλές φορές το πρόβλημα που θα εμφανίσει ένας άνθρωπος στη ζωή του, παραδείγματος χάρη, αν κάνει μια λευκαιμία, δεν είναι πάντοτε. Δεν οφείλεται πάντοτε σε μια περιβαλλοντική επίδραση. Μπορεί να υπάρχει και μια γενετική προδιάθεση. Έχω δηλαδή μια μετάλλαξη σε κάποιο γονίδιο που με οδηγεί στο να εμφανίσω μια εκτροπή του οπτικού μου συστήματος του να κάνω μια λευκαιμία. Σε αυτή την περίπτωση, επειδή τα βλαστικά κύτταρα από τον ίδιο οργανισμό έχουν το ίδιο παθολογικό γονίδιο και δεν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τα δικά μας βλαστικά κύτταρα και έτσι κι αλλιώς θα πρέπει να ψάξουμε κάποιο άλλο ανθρώπου. Άρα υπάρχουν δηλαδή περιπτώσεις που μπορεί εγώ να εμφανίσω κάποιο πρόβλημα, αλλά να μην μπορώ να χρησιμοποιήσω τα δικά μου βλαστικά κύτταρα που τα έχω κρατήσει και να πρέπει να ψάξω τα βλαστικά κύτταρα κάποιου άλλου συμβατού οργανισμού με εμένα. Γι' αυτό και η δική μας κατεύθυνση θέλουμε να είναι λίγο περισσότερο προς τη δημόσια φύλαξη, χωρίς να σημαίνει ότι και η ιδιωτική φύλαξη δεν έχει κάποιο όφελος για αυτόν που την κάνει. Και το δεύτερο κομμάτι, δηλαδή το να φυλάξω ένα κομμάτι του ομφαλίου λόρου, είναι από το κορδονάκι δηλαδή που συνδέει τον πλακούντα με το έμβριο. Σε αυτό βρίσκονται στο τείχομα του ομφαλίου λόρου κάποια άλλα κύτταρα που λέγονται μεσεγχηματικά κύτταρα. Αυτά τα μεσεγχηματικά κύτταρα είναι κύτταρα που μοιάζουν με τα κύτταρα τα αρχικά του εμβρίου. Το έμβριο σχηματίζεται από τη γονιμοποίηση οαρίου σπλωματοζωαρίου. Σχηματίζεται ένα κύτταρο, αυτό διαιρείται, είναι ένα αδιαφοροποίητο κύτταρο, δεν έχει συγκεκριμένες δηλαδή λειτουργίες. Είναι μια ομάδα κυττάρων που μετά από ένα σημείο και μετά, αφού γίνει η εμφύτευση του εμβρίου και αρχίσει να αναπτύσσεται, αυτά τα κύτταρα έχουν τη δυνατότητα να διαφοροποιούνται. Δηλαδή, άλλα κύτταρα θα πάνε να φτιάξουν το νευρικό μας σύστημα, άλλα κύτταρα θα πάνε να φτιάξουν την καρδιά, άλλα κύτταρα θα φτιάξουν το σκελετό, άλλα κύτταρα θα φτιάξουν τον εγκέφαλο. Οπότε, αυτή τη δυνατότητα των κυττάρων να διαφοροποιούνται προσπαθούν οι επιστήμονες λιγάκι να εκμεταλλευτούν για να χρησιμοποιήσουν τα βλαστικά κύτταρα για τη λύση διαφόρων παθήσεων. Παραδείγματος χάρη, θεωρούμε ότι μπορούμε να θεραπεύσουμε το διαβήτη, την νόσο του Πάρκινσον, τη σκλήρυνση κατά πλάκας και πολλές άλλες παθήσεις στο μέλλον με τη χρήση των μεσεγχηματικών κυττάρων. Θεωρούν επίσης ότι μπορεί να υπάρξει δυνατότητα να φτιάξουν και όργανα προς μεταμόσχευση, δηλαδή να πάρω μεσεγχηματικά κύτταρα, να τα εκτρέψω να φτιάξουν μια καρδιά που θα είναι και ανατομικά πλήρης φυσιολογική καρδιά και θα είναι και από τον δικό μου οργανισμό και έτσι ενδεχομένως μπορεί να λυθεί και το πρόβλημα των μεταμοσχεύσεων στο μέλλον. Βέβαια αυτά ακόμα και σήμερα είναι σενάρια επιστημονικής φαντασίας, δηλαδή δεν εφαρμόζονται στην καθημερινή πράξη. Τα μεσεγχηματικά κύτταρα, σε αντίθεση με τα βλαστικά, δεν έχουν εφαρμογές παρά για πολύ σπάνιες περιπτώσεις, αλλά επειδή υπάρχει μεγάλο πεδίο έρευνες και μεγάλες δυνατότητες στη χρήση των μεσεγχηματικών κυττάρων στο μέλλον, σου λένε κάποιες εταιρείες ότι θέλεις να σου φυλάξω τα μεσεγχηματικά κύτταρα για μια 20ετία, γιατί εδώ μιλάμε μόνο για ιδιωτική φύλαξη, δεν υπάρχει το αντίστοιχο της δημόσιας φύλαξης ή δωρεάς βλαστικών κυττάρων. Τα μεσεγχηματικά κύτταρα είναι φυλάω εγώ τα δικά μου κύτταρα για τον δικό μου οργανισμό, γιατί μόνο εμένα μπορούν να ωφελήσουν στο μέλλον. Και υπάρχουν εταιρείες που κάνουν αυτή τη διαδικασία, σου φυλάνε τα κύτταρα για μια 20ετία. Αν και εφόσον υπάρχουν οι εξελίξεις της επιστήμης που θα μπορούν να τα χρησιμοποιήσουμε, να μπορείς και εσείς να έχεις τις αντίστοιχες ωφέλειες από την χρήση των μεσεγχηματικών κυττάρων. Εν συντομία, αυτή είναι η εικόνα για τα βλαστικά κύτταρα και τα μεσεγχηματικά. Πείτε μου ερωτήσεις που είμαι σίγουρος ότι μάλλον θα έχετε στο κομμάτι αυτό.
Αντριάννα. Αρχικά, ποιο είναι το κόστος για φύλαξη, είτε ιδιωτική είτε δημόσια? Στην δημόσια δωρεά, δηλαδή βλαστικών κυτάρων, δεν υπάρχει κάποιο κόστος. Απλά πρέπει για να το κάνουμε. Υπάρχει μία τράπεζα βλαστικών κυτάρων στο δημόσιο, δημόσια δηλαδή τράπεζα, είναι στο Ίδρυμα Ιατροβιολογικών Ερευνών της Ακαδημίας Αθηνών. Αν θέλουμε μπορούμε να το βρούμε και στο Google το site της εταιρείας. Ερχόμαστε σε επαφή με την εταιρεία. Θέλουν να παρακολουθήσουμε κάποια βιντεάκια στο διαδίκτυο που δείχνουν ότι ενημερωθήκαμε για το τι είναι τα βλαστικά κύτταρα και τι χρησιμότητα έχουν και όλα αυτά. Μας παρέχουν ένα κουτί συλλογής, το φέρνουμε μαζί στον τοκετό, οπότε είναι μια διαδικασία που καλό να την κάνουμε αν πρόκειται να κάνουμε κάτι τέτοιο, μην τα αφήσουμε για τελευταία στιγμή. Και στην ουσία τα επιστρέφουμε μετά στη δημόσια τράπεζα, χωρίς φυσικά κάποιο κόστος, δεν έχει, δωρεά τους κάνουμε, δεν θα πληρώσουμε κιόλας τη δωρεά, ίσα-ίσα. Θα έπρεπε κανονικά να έχει και μια εταιρεία η οποία να τα συλλέγει τα βλαστικά κύτταρα, να μην πρέπει ο καθένας να τα πηγαίνει, να τα παραδίδει στην εταιρεία από τη στιγμή που γίνεται από εμάς σαν όφελος προς εκείνους, σαν δωρεά, αλλά μπαίνουμε στη διαδικασία λιγάκι να τα πάμε εμείς στην εταιρεία, λιγάκι να τα δώσουμε αφού γίνει η συλλογή την επόμενη μέρα. Η ιδιωτική φύλαξη, αν δεν κάνω λάθος, στις περισσότερες εταιρείες των βλαστικών κυτάρων πρέπει να έχει ένα κόστος για μια 20ετία γύρω στα 800 ευρώ. Okay. Για να φυλάξει τα δικά σου βλαστικά κύτταρα. Ναι. Και αν το κάνεις σαν δωρεά που είπατε δημόσια, είπατε υπάρχει μια εταιρεία, το όνομα αυτής? Είναι η Δημόσια Τράπεζα Βλαστοκυτάρων, είναι στο Ίδρυμα, αυτό που σου είπα, Ιατροβιολογικών Ερευνών της Ακαδημίας Αθηνών. Αν πάρεις τα αρχικά, για κάτσε να το γράψω και εγώ γιατί δεν θυμάμαι πώς είναι, μισό λεπτάκι. Είναι ΙΙΒ-ΕΑΑ. Ίδρυμα, είναι τα αρχικά δηλαδή. Αν το βάλεις αυτό στο Google θα σε βγάλει στο site της τράπεζας. Ή αν βάλεις και Δημόσια Τράπεζα Βλαστοκυτάρων Ελλάδα θα στο βγάλει επίσης και θα σε κατευθύνει. ΙΙΒ-ΕΑΑ. Ίδρυμα Ιατροβιολογικών Ερευνών Ακαδημίας Αθηνών. ΙΙΒ-ΕΑΑ. Οκ, ευχαριστώ πολύ. Άλλη ερώτηση. Είναι ξεκάθαρα ή είναι πολύ μπερδεμένα και μας έχουν μπερδέψει λιγάκι αυτά? Δηλαδή είχαμε ενημερωθεί έστω και από κάπου για αυτά, το ξέραμε, το είχαμε ξανακούσει, είχαμε σκεφτεί, θέλουμε να μπούμε στη λογική της δωρεάς των βλαστικών κυτάρων ή κάτι άλλο, ή είναι κάτι καινούριο που τώρα είχαμε μια πρώτη ενημέρωση και θέλουμε λίγο χρόνο να το σκεφτούμε? Σε ποια φάση βρισκόμαστε? Τα κορίτσια που έχουν ξαναγεννήσει το είχαν κάνει παραδείγματος χάρη στην πρώτη εγκυμοσύνη? Ζωή. Πέρα και από εμάς, εμείς την πρώτη εγκυμοσύνη δεν το κάναμε, παρόλο που το είχαμε σκεφτεί. Τώρα το σκεφτόμαστε πολύ σοβαρά για δωρεά. Ωραία. Είναι κάτι που, όπως είπαμε, βοηθάει σίγουρα κάποιους ανθρώπους. Είναι δηλαδή κάτι που από το να το πετάξουμε, έτσι, γιατί στην ουσία το κάθε μευτήριο όταν θα γεννήσουμε θα απορρίψει το μπλακούντα, τον ομφαλιολόρο, όλα τα βιολογικά υλικά με ένα συγκεκριμένο τρόπο που γίνεται από όλες τις κλινικές. Από το να πετάξουμε το κάτι που μπορεί να βοηθήσει έναν συνάνθρωπό μας να αντιμετωπίσει ένα σοβαρό πρόβλημα υγείας, αν κάποιος εμφανίσει μια λευχαιμία στη ζωή του, σίγουρα βοηθάει πολύ. Είναι η ίδια λογική, παραδείγματος χάρη, σαν να γίνει κάποιος δότης μυελού των οστών, όπως που είναι μια άλλη τεχνική που βοηθάει λιγάκι στην αντιμετώπιση προβλημάτων του αιμοποιητικού συστήματος, ας πούμε. Και όλοι μας που μιλάμε τώρα εδώ, επειδή στην Ελλάδα έχουμε μεγάλο πρόβλημα και στο θέμα των μεταμοσχεύσεων και στο θέμα του μυελού των οστών, όσοι από εμάς είναι ευαισθητοποιημένοι στο κομμάτι αυτό και έχουν χρόνο και διάθεση και όρεξη, να μπουν στη διαδικασία να γίνουν δότες οργάνων, μυελού των οστών κλπ. Μπορεί να βοηθήσουμε έναν άνθρωπο να λύσει ένα σοβαρό πρόβλημα της ζωής του και κανείς δεν ξέρει αν και εμείς οι ίδιοι μπορεί να αντιμετωπίσουμε ένα τέτοιο πρόβλημα στη συνέχεια της ζωής μας. Έτσι, δεν είμαστε εμείς κάτι που θα βγούμε έξω από την εξίσωση, μπορεί να είμαστε την άλλη πλευρά της εξίσωσης. Βούλα. Μπορώ να προσθέσω κάτι? Βεβαίως, ναι. Είναι πολύ σημαντικό. Τώρα, εντάξει,
είναι λίγο σχετικό αυτό που είπατε, ότι ιδανικά θα έπρεπε να υπάρχει και μια εταιρεία μεταφοράς. Καλά, δεν το συζητώ. Εγώ το σκέφτομαι σε αντίστοιξη με το... Εγώ είμαι δότρια μυελού και ήρθε το φακελάκι κανονικά στο σπίτι μου και με μια απλή αποστολή έστειλα το δείγμα. Και σκέφτομαι ότι είναι πολύ πιο δύσκολο για κάποια οικογένεια που μόλις έχει αποκτήσει ένα παιδάκι να κάνει τη μεταφορά. Δεν το συζητώ. Δηλαδή είναι παράλογο, αλλά τι είναι λογικό σε αυτή τη χώρα που ζούμε για να συζητήσουμε τώρα αυτό το κομμάτι, ας πούμε. Δηλαδή βλέπουμε καθημερινά πράγματα γύρω μας που μας εκπλήσουν δυστυχώς αρνητικά, συνήθως και σπάνια θετικά. Δεν είναι δυνατόν τώρα να θέλεις να έχεις μια δημόσια τράπεζα η οποία να στηρίζεται στην δική σου δωρεά, να μπαίνεις εσύ στη διαδικασία να κάνεις αυτό το πράγμα και να σου λένε ωραία, αύριο τώρα μετά που θα έχεις γεννήσει, να σηκωθεί ο μπαμπάς ή η μαμά ή κάποιος συγγενής να μου φέρει τα βλαστικά κύτταρα στην δημόσια τράπεζα. Εντελώς παράλογο, αλλά τέλος πάντων το ξεπερνάμε, όπως ξεπερνάμε και πολλά προβλήματα. Σίγουρα, όταν έρθει κάποιος σε επικοινωνία με τη δημόσια τράπεζα, θα είναι καλό να τους το αναφέρουμε, να το επισημαίνουμε. Μπορεί κάποια στιγμή να αλλάξει. Εγώ το πρώτο πράγμα που θα έκανα αν είχα μια δημόσια τράπεζα, θα είχα φτιάξει ένα σύστημα διανομής, να μπορώ να τα μαζεύω. Θα έστελνα έναν άνθρωπο στα 3-4 μευτήρια που υπάρχουν, 5-6 στην Αθήνα και θα έλεγα κάθε μέρα τα βλαστικά κύτταρα που έχουν μαζευτεί. Σιγά το φοβερό κόστος ή τη φοβερή δυσκολία, ας πούμε, ή ας πλήρωνα και μια εταιρεία courier να μου το κάνει αυτό. Δεν ξέρω πραγματικά. Συγγνώμη, διακόπτω. Επομένως, θα μας ενημερώσετε εσείς για τη διαδικασία που θα πρέπει να ακολουθήσουμε. Το είπε. Δεν πειράζει, πείτε, ναι. Συγγνώμη, γιατί κάνω babysitting, γι' αυτό. Δεν πειράζει, ναι, κάνε την ερώτηση σου, ναι. Αν θα μας ενημερώσετε εσείς για τα βήματα που πρέπει να ακολουθήσουμε, έτσι ώστε να παραδώσουμε, πώς πρέπει να το παραδώσουμε. Στην ουσία, η πρώτη επαφή πρέπει να είναι με τη δημόσια τράπεζα. Νομίζω η Όλγα τώρα, εκεί που έχουμε τη συνομιλία δεξιά, έχει ανεβάσει το site. Εκεί είναι το bioacademy.gr ουσιαστικά. Μπαίνετε λιγάκι στο site αυτό και από εκεί έχει βήματα που σου λέει πώς θα κάνεις αυτή τη διαδικασία, να ενημερωθείς, να έρθεις σε επαφή λιγάκι με την εταιρεία, να παρακολουθήσεις κάποια βιντεάκια που έχουν και αφού γίνει αυτό να πάω να συλλέξω, να πάρω το κουτί συλλογής, να το έχω μαζί όταν θα έρθω στο μευτήριο. Εμείς θα το κάνουμε με τις συνθήκες που πρέπει, τη συλλογή και τα λοιπά και θα σας το επιστρέψουμε για να το επιστρέψει μετά κάποιος στη δημόσια τράπεζα και μετά να το ξεχάσει στην ουσία. Αν πρόκειται για ιδιωτική φύλαξη, είναι η ίδια διαδικασία. Θα έχω έρθει σε μια επικοινωνία με την ιδιωτική τράπεζα που και αυτό μπορεί να γίνει και τελευταία στιγμή η ιδιωτική φύλαξη, γιατί κάθε μευτήριο έχει μια τράπεζα με την οποία συνεργάζεται. Μπορεί εκείνη τη στιγμή που θα πάω να πω ότι θέλω να κάνω ιδιωτική φύλαξη, να μου δώσουν κάποια χαρτιά που πρέπει να υπογράψω, να τους το παραδώσουμε εμείς και να ξεκινήσει η ιδιωτική φύλαξη. Που είναι πιο εύκολο γιατί μπορεί να γίνει και τελευταία στιγμή. Ενώ η δημόσια φύλαξη πρέπει να γίνει με μια διαδικασία που να έχω προλάβει, να έχω ολοκληρώσει αυτή τη διαδικασία πριν φτάσω στον τοκετό ουσιαστικά. Ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Άλλη ερώτηση πάνω στο κομμάτι αυτό. Να πω και εγώ, εμείς δεν είχαμε επιλέξει να τα κρατήσουμε. Ναι. Είχαμε επιλέξει να κάνουμε καθυστερημένη απολύνωση του λόρου. Με τη λογική ότι είναι ένα μακρινό σενάριο και ίσως να μην χρειαστούν ποτέ τα βλαστοκύτταρα, οπότε είπαμε να τα πάρει το παιδί εκείνη τη στιγμή. Και νομίζω ότι μάλλον εκεί θα καταλήξουμε και αυτή τη φορά. Ωραία. Να εξηγήσω, ευχαριστώ Βουλόμου, γιατί είναι κάτι που ήθελα να το αναφέρει κάποιος αυτός. Πάντα κάποιος θα το αναφέρει αυτό. Το περιμένω να δω ποιος θα το πει κάθε φορά για να πω κάποια πραγματάκια παραπάνω πάνω σε αυτό και χαίρομαι που το ανέφερες. Τι είναι αυτό που λέμε, αν έχετε ακούσει, καθυστερημένη απολύνωση του ομφάλιου λόρου. Παλιά, όταν γεννηθήκαμε όλοι εμείς που είμαστε εδώ και παρακολουθούμε λίγο τη σημερινή συνάντηση, όταν γεννηθήκαμε όλοι εμείς, το μόνο σίγουρο είναι ότι που γεννιόμασταν, αμέσως μας κόβαν τον ομφάλιο λόρο. Όταν λέω αμέσως, το πρώτο πράγμα που κάναμε τα παλιά χρόνια. Άρα, όλοι εμείς, μόλις γεννηθήκαμε, μας είχαν κόψει αμέσως τον ομφάλιο λόρο. Γιατί θεωρούσαμε ότι είναι μια διαδικασία που βοηθάει την αλλαγή της κυκλοφορίας στο σώμα του εμβρίου και ότι παίρνει πιο γρήγορα την πρώτη του αναπνοή και μειώνει κάποιους μικρούς σχετικούς κινδύνους. Κάπου κάνανε μια έρευνα σε κάποια χώρα, δεν θυμάμαι ακριβώς ποια χώρα είναι, πριν από λίγα χρόνια και λέγανε: ωραία, κάτσε να δούμε. Αν δεν κάνουμε τελικά την απολύνωση αυτή αμέσως, τι γίνεται? Είχαν παρατηρήσει κάποιες περιπτώσεις που δεν γινόταν η απολύνωση του λόρου και δεν υπήρχε κάποιο πρόβλημα στο έμβριο. Διαπιστώθηκε λοιπόν ότι όχι μόνο δεν δημιουργεί κάποιο πρόβλημα η καθυστερημένη απολύνωση του ομφαλίου λόρου, αλλά ότι έχει και ένα όφελος για το έμβριο. Και καθυστερημένη απολύνωση, τι εννοούμε? Ότι όταν
όταν βγει το έμβριο από το σώμα μας, έτσι γεννηθεί ουσιαστικά και το κουμπίσουμε εμείς πάνω στο σώμα της μητέρας, το παίρνουμε αγκαλίτσα λιγάκι, συνεχίζει μια παροχή αίματος για λίγα λεπτά από τον πλακούντα μέσω του ομφαλίου λόρου προς το έμβριο. Αυτό συνήθως είναι για 2, 3, 4 το πολύ 5 λεπτά, όπου αν πιάσει κανείς τον λόρο, επειδή έχει 2 αρτηρίες πάνω σε αυτά, αισθάνεται ότι υπάρχουν σφίξεις της αρτηρίας, που σημαίνει ότι υπάρχει μια συνεχόμενη παροχή αίματος. Αυτή η συνεχόμενη παροχή αίματος για ένα διάστημα μερικών λεπτών, στην ουσία τι κάνει? Δεν έχει σχέση με τα βλαστικά κύτταρα, δηλαδή να πω ότι αυτά τα βλαστικά κύτταρα που λέμε να συλλέξω έχει μια συνεχόμενη παροχή βλαστικών κυττάρων στο έμβριο, γιατί αυτή η παροχή υπάρχει εδώ και 9 μήνες στην εγκυμοσύνη. Δεν είναι ότι αν έχω 9 μήνες και 2 λεπτά παροχή βλαστικών κυττάρων αλλάζει κάτι όσον αφορά το όφελος του εμβρίου. Το όφελος είναι από το γεγονός ότι γεμίζουν λίγο περισσότερο οι αποθήκες του εμβρίου με σίδηρο, άρα έχει μικρότερη πιθανότητα να εμφανίσει ανεμία στα πρώτα χρόνια της ζωής του. Αυτό είναι δηλαδή το όφελος που έχει βρεθεί ότι υπάρχει. Με ένα μικρό αρνητικό από την άλλη μεριά, για να τα λέμε λιγάκι και αυτά, ότι αυξάνει λίγο την πιθανότητα να κάνει ύκτερο. Λόγω ακριβώς αυτή τη φόρτωση με σίδηρο, αυξάνει λίγο την πιθανότητα και με κύτταρα αιμοποιητικά, αυξάνει λίγο την πιθανότητα των εμβρίων να κάνουν ύκτερο όταν γίνεται καθυστερημένη απολύνωση. Αλλά θεωρούμε ότι το όφελος είναι περισσότερο. Άρα, όταν εμείς δεν έχουμε επιλέξει να κάνουμε λήψη βλαστικών κυττάρων, επειδή θεωρείται ότι έχει ένα όφελος για το έμβριο, θα κάνουμε μια καθυστερημένη απολύνωση. Δηλαδή, πλέον δεν κόβουμε το λόρο μόλις γεννιέται το έμβριο, περιμένουμε να σταματήσει η σφίξη των αρτηριών του ομφαλίου λόρου, να σταματήσει δηλαδή αυτή η παροχή μικρή αίματος που υπάρχει και λίγο μετά τη γέννηση και κάνουμε μετά την απολύνωση του ομφαλίου λόρου. Αν όμως έχει επιλέξει κάποιος να κάνει χρήση βλαστικών κυττάρων, αυτό έρχεται λίγο σε αντίθεση με την καθυστερημένη απολύνωση, γιατί αν εμείς περιμένουμε να σταματήσει η παροχή του αίματος στον ομφάλιο λόρο, προφανώς μετά δεν μπορούμε να κάνουμε συλλογή βλαστικών κυττάρων, άρα πρέπει να γίνει αμέσως μετά την έξοδο του εμβρίου από το σώμα. Επομένως, αν θεωρούμε ότι θέλουμε να κάνουμε την καθυστερημένη απολύνωση, δεν μπορούμε να κάνουμε την λήψη των βλαστικών κυττάρων και το ανάποδο. Θα πρέπει να επιλέξουμε ένα από τα δύο. Κάποια άλλη ερώτηση πάνω στο κομμάτι αυτό, Ζωή? Με αφορμή αυτό που είπε η Βούλα, κάνοντας λήψεις λέγοντας βλαστικά κύτταρα, σημαίνει ότι θα στερώ από το έμβριο? Όχι, είναι αυτό που σας είπα λιγάκι, ότι τα βλαστικά κύτταρα για το έμβριο, αυτά τα 2-3 επιπλέον παροχή δεν έχει κάποιο επιπλέον όφελος. Η διαφορά είναι ότι αυτή η συνεχιζόμενη παροχή αίματος παρέχει λίγο περισσότερο σίδηρο στο έμβριο. Αυτό έχει βρεθεί, ότι γεμίζουν λίγο οι αποθήκες σιδήρου. Είναι ένα όφελος για το έμβριο. Βέβαια, αν ρωτήσουμε και εμάς τους 10-12 που είμαστε εδώ σήμερα και παρακολουθούμε, δεν νομίζω κάποιος από εμάς να είχε κάποιο σοβαρό πρόβλημα ανεμίας στον πρώτο χρόνο της ζωής του, που αν είχαμε κάνει την καθυστερημένη απολύνωση θα το είχαμε βελτιώσει. Αλλά αφού είναι ένα μικρό όφελος, σίγουρα αν δεν έχουμε επιλέξει κάτι άλλο, είναι κάτι που το κάνουμε πλέον στην καθημερινότητά μας. Άλλη ερώτηση. Αν φύγουμε λιγάκι από το θέμα βλαστικών κυττάρων, μπορούμε ανά πάσα στιγμή να επιλέξουμε, να επιστρέψουμε σε αυτό. Κάποια ερώτηση που κάποιος, δηλαδή ο τοκετός και θέματα του τοκετού και οτιδήποτε άπτεται του τοκετού, μπορούμε να μιλάμε ώρες, έτσι, όχι 1 και 2 ώρες, μπορούμε να μιλάμε πάρα πολλές ώρες. Ο σκοπός μου δεν είναι να σας πλωμώσω αυτή τη στιγμή με πάρα πολλές πληροφορίες. Ήθελα να καλύψουμε κάποια κενά αυτών που κάποιος έχει διαβάσει στην εγκυμοσύνη, αυτά που έχουμε ακούσει από τη ΜΕΑ ή από φίλους και γνωστούς συγγενείς, γιατί πολλές φορές πέραν των επαγγελματιών υγείας παίρνουμε πολλές πληροφορίες και από φίλους γνωστούς συγγενείς που έχουν γεννήσει και εκεί δυστυχώς υπάρχει μια παραπληροφόρηση, γιατί μας μεταφέρουν πράγματα που τους έχουν μεν πει, αλλά ακόμα και άλλοι, όπως σας είπα, αυτό που γενικά με την πιθανή ημερομηνία του τοκετού που κάποιοι λένε ότι πρέπει να πάμε να γεννήσουμε. Θέλω έτσι κάποιες απορίες που έχουμε, κάποιες απόψεις που μπορεί να έχουμε ακούσει διαφορετικά, να τα ξεκαθαρίσουμε λιγάκι για να μην μας δημιουργούνται έτσι εντυπώσεις, λανθασμένες εντυπώσεις από κάποιες πληροφορίες που έχουμε πάρει. Δεν θέλω να σας
εγώ λίγο πάνω κάτω καλύπτω έτσι τα θέματα αυτά που θέλω οπωσδήποτε να ξέρετε, αλλά υπάρχουν πάρα πολλά άλλα πράγματα που θα μπορούσαμε να συζητάμε για τον τοκετό, για οποιοδήποτε θέμα μας απασχολεί. Οπότε θέλω έτσι λίγο να σκεφτείτε λίγο από τα επόμενα 2-3 λεπτά, μήπως κάποια ερώτηση για την προετοιμασία για τον τοκετό, για το θέμα του τοκετού όταν θα ξεκινήσει, την ενημέρωση, το τι μπορεί να γίνει, κάτι που θέλω να ρωτήσω. Μπορεί να κάτι να μην έχει σκεφτεί και κάποιος άλλος και να τον ενδιαφέρει εξίσου το ίδιο. Οπότε να δούμε έτσι τα επόμενα 5-10 λεπτά και αν έχουμε κάποιες άλλες απορίες. Και φυσικά σε επόμενα ραντεβού μπορούμε κατηδίαν κάποιες λεπτομέρειες να τις συζητήσουμε και στα πλαίσια του ιατρείου. Χριστίνα. Το βρήκα. Να γυρίσω λίγο πίσω στο θέμα της αναλγησίας. Επειδή αυτό που είπατε λίγο από το περιβάλλον, από γνωστούς, δεν έχω ακούσει ποτέ κάποια γυναίκα να γέννησε χωρίς τη βοήθεια κάποιου φαρμάκου. Είτε, ας πούμε, με τη σκληρίδιο, είτε τεχνητούς πόνους, είτε πρόκληση, δεν ξέρω πώς τα λέτε. Πόσο σύνηθες είναι, σύμφωνα με την εμπειρία σας, μια γυναίκα να γεννήσει απολύτως φυσιολογικά, χωρίς κάποια φαρμακευτική βοήθεια? Λοιπόν, κοίταξε, αυτό είναι καθαρά μια προσωπική επιλογή. Δηλαδή, όλοι όσοι είμαστε εδώ, μπορούμε να γεννήσουμε όπως γεννούσαν οι γιαγιάδες, οι προγιαγιάδες μας κτλ. Χωρίς τη χρήση επισκληριδίου. Δεν είναι ότι η επισκληρίδιος βοηθάει με κάποιο τρόπο την επίτευξη του φυσιολογικού τοκετού. Βοηθάει το να μην πονάμε. Ίσα-ίσα, αν πούμε ότι τι επίδραση μπορεί να έχει στην επίτευξη του φυσιολογικού τοκετού η επισκληρίδιος, αν έχει κάποια επίδραση, που συνήθως δεν έχει καμία, είναι αρνητική. Δηλαδή μπορεί να επηρεάσει λίγο αρνητικά. Γιατί μπορεί να μας ρίξει λίγο την πίεση, να αντιδράσει λίγο το κρύο, να μας μειώσει λίγο την αποτελεσματικότητα των συσπάσεων. Δηλαδή, αν έχουμε μια full δόση επισκληριδίου και εμείς προσπαθούμε να πιέσουμε, να γεννήσουμε, να εξωθήσουμε για το έμβριο, μπορεί να μην είναι τόσο αποτελεσματική, αν αισθανόμαστε και βιώναμε τους πόνους του τοκετού καλύτερα. Όμως, γενικά συνήθως, αν τη χρησιμοποιήσουμε σωστά την επισκληρίδιο, δεν επηρεάζει αρνητικά την εξέλιξη και την επίτευξη του τοκετού. Είναι καθαρά θέμα φιλοσοφίας. Δηλαδή, έχουμε πολλές κοπέλες και στην εποχή μας που έρχονται και λένε εγώ δεν θέλω να κάνω επισκληρίδιο, εκτός αν παραστεί μια ιατρική ανάγκη να κάνω, και η μεγάλη πλειονότητα αυτών των γυναικών θα καταφέρει να γεννήσει φυσιολογικά χωρίς καθόλου να χρειαστεί κάτι άλλο. Δεν είναι κάτι που θα το επιβάλλουμε εμείς με κάποιο τρόπο ή θα το επιβάλλει η εξέλιξη του τοκετού. Είναι θέμα, είμαι διατεθειμένος να πονέσω και να βιώσω με όσο το δυνατόν πιο φυσικό τρόπο το τοκετό μου και να τον ολοκληρώσω έτσι. Θα τα καταφέρω μια χαρά. Απλά γεγονός είναι, και είναι και ανθρώπινο από την άλλη μεριά, ότι όταν πονάμε, συνήθως θα ζητήσουμε κάποια ανακούφιση από τον πόνο. Δηλαδή θα προσπαθήσουμε σαν πρώτη μας έτσι διέξοδο να τον αποφύγουμε τον πόνο. Μπορώ να τον αποφύγω? Έχω κάποια δυνατότητα? Εντάξει, αν δεν μπορώ να τον αποφύγω, θα κολυμπήσω που λένε. Αν όμως μπορώ, η μεγάλη πλειονότητα των ανθρώπων θα ζητήσει κάποιο βοήθημα. Το οποίο, εφόσον δεν επηρεάζει αρνητικά τον τοκετό, και εμείς δεν είμαστε αρνητικοί στο να το χρησιμοποιήσει. Κάλλιστα όμως, αν εσύ από την πλευρά σου, Χριστίνα μου, θέλεις να πεις ότι εγώ θέλω να έχω έναν όσο δυνατόν πιο φυσικό τοκετό, να μην ζητήσω κάτι άλλο, δεν θα πρόκειται κανείς να σου επιβάλλει κάτι διαφορετικό. Εσύ θα το επιλέξεις και θα συνεχίσουμε το τοκετό μας. Αν κάποια στιγμή φυσικά αλλάξουμε γνώμη, δεν είναι δεσμευτικό. Εκεί είμαστε, άνθρωποι είμαστε. Μπορεί να μας τύχει ένας πιο δύσκολος τοκετός από αυτό που φανταζόμαστε, να έχει μεγαλύτερη διάρκεια, μεγαλύτερη δυσκολία στην εξέλιξή του και να πούμε, παιδιά, ξέρετε, εγώ ήμουνα τη φιλοσοφία να μην το κάνω, αλλά άλλαξα λίγο γνώμη τώρα. Δεν θα πούμε, όχι, εσύ τώρα δεν ήθελες, κάτσε και πόνα. Προφανώς να κάνουμε κάτι να σε ανακουφίσουμε, έτσι. Εννοείται, πρέπει να το επιτρέπουν και οι συνθήκες και. Αλλά σίγουρα είναι γεγονός ότι αν πάρουμε τη μεγάλη πλειονότητα των τοκετών στην εποχή μας, είτε γιατί το ζητάει η επίτοκος που έρχεται να γεννήσει, είτε γιατί κάποιοι γιατροί το επιβάλλουν, δεν είμαστε σε αυτή την κατηγορία, αλλά υπάρχει και αυτό σε ένα βαθμό. Η μεγάλη πλειονότητα των γυναικών στις ημέρες μας γεννάει με επισκληρίδιο. Θα έλεγα ένα 70 με 80%. Αυτό δεν σημαίνει ότι εμείς πρέπει να είμαστε υποχρεωτικά σε αυτό το ποσοστό. Αν έχουμε τη φιλοσοφία, τη διάθεση να δοκιμάσουμε κάτι άλλο, τον τοκετό στο νερό ή άλλα πράγματα, σαφώς έχουμε πολύ μεγάλη πιθανότητα να καταφέρουμε να γεννήσουμε χωρίς αυτό. Ευχαριστώ. Άλλη ερώτηση.
σε οποιοδήποτε κομμάτι έτσι, λίγο του τοκετού έτσι, που μπορεί να μας απασχολεί, να θέλουμε κάποια ενημέρωση παραπάνω. Μπορεί να είναι κάτι πιο εξειδικευμένο, αλλά να ενδιαφέρει και κάποιον άλλον που δεν το έχει σκεφτεί αυτή τη στιγμή. Αδριάννα. Μπορεί να είναι λίγο χαζή ερώτηση. Δεν υπάρχουν χαζές ερωτήσεις, μην ανησυχείς. Όταν δεν γνωρίζουμε κάτι. Εγώ αγχώνομαι λίγο με το θέμα των συσπάσεων. Αν θα καταλάβω την έναρξη των συσπάσεων. Είναι πολύ έτσι, σωστή ερώτηση και πολλοί κόσμος έτσι αγχώνεται. Σου λέει υπάρχει περίπτωση να μην τις καταλάβω. Καμία. Δεν υπάρχει κανείς που να γέννησε χωρίς να το καταλάβει, να το βρήκε το πρωί δίπλα του και να ήταν σε τοκετό και να μην πήρε χαμπάρι. Θα ήταν πολύ ωραίο, ευχάριστο να γεννάμε, να το βρίσκουμε δίπλα μας το πρωί και να μην έχουμε καταλάβει τι έγινε. Το ανάποδο μπορεί να γίνει. Να νομίζω ότι, ρε παιδί μου, έχω πιο έντονες συσπάσεις, πιο δυνατές, κάτι πρέπει να γίνεται. Και τελικά να μην είναι τίποτα, να πιάνω στο μευτήριο για να μου λέει, ξέρω εγώ, Γεωργία, καλά, άστο, γύρνα πίσω. Έχεις πολλές ώρες ακόμα και χαλάρωσε και ξαναμιλάμε μετά από μερικές ώρες. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην καταλάβουμε τις έντονες ρυθμικές συσπάσεις του τοκετού που οδηγούν σε διαστολή τραχύλου. Μπορεί να έχουμε ακούσει από μια φίλη μας ότι ξέρεις, εγώ γέννησα σε μία ώρα. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν καταλάβαινε τις συσπάσεις. Σημαίνει ότι είχε έτσι πολύ καλές προδιαγραφές, είχε κατέβει το κεφάλι χαμηλά, είχε ένα τράχυλο που άνοιξε εύκολα και με τις γρήγορες συσπάσεις εξελίχθηκε ομαλά. Δεν είναι ότι πονούσε επί 8 ώρες και δεν είχε πάρει χαμπάρι. Απλά ήταν πραγματικά μια γρήγορη εξέλιξη του τοκετού, η οποία είναι σπάνια εξέλιξη για κάποιον που γεννάει την πρώτη φορά. Για κάποιον που γεννάει δεύτερη και κυρίως για κάποιον που γεννάει τρίτη, ναι, μπορεί να γίνει. Να γεννήσουμε πολύ γρήγορα, δηλαδή να ξεκινήσουν οι συσπάσεις και σε 1-2 ώρες να έχω γεννήσει. Ευχής έργο είναι αυτό. Πολλοί κόσμος αγχώνεται γι' αυτό. Πω έχω ένα γρήγορο τοκετό, τι θα πάθω αν δεν προλάβω να φτάσω στο μευτήριο. Τίποτα δεν θα πας, μια χαρά θα είσαι. Προτιμάμε να γεννάει κανείς εύκολα και γρήγορα από το να έρχεται και να περιμένει 15 ώρες να γεννήσει. Απλά ναι, και αγχώνεται ο κόσμος και κυρίως οι σύζυγοι που πρέπει να σε μεταφέρουν γρήγορα και να σε βλέπουν να πονάς ή να οδηγούν και να βλέπουν το μωρό να βγαίνει δίπλα. Παθαίνουν λίγο ένα σοκ, είναι γεγονός. Αλλά δεν μας ανησυχούν εμάς οι εύκολοι τοκετοί που χωρίς να καταλάβω τι έγινε ή χωρίς να προλάβω να φτάσω στο μευτήριο βγήκε. Εντάξει, θα προτιμούσαμε να βγει αφού έφτανα στο μευτήριο, αλλά εντάξει, οι δύσκολοι τοκετοί μας απασχολούν και μας προβληματίζουν, όχι οι εύκολοι. Αλλά εντάξει, προφανώς αν αισθανθούμε ότι κάτι γίνεται πιο γρήγορα από ό,τι φανταζόμουν, δεν θα κάθομαι να περιμένω να πάνε οι συσπάσεις πιο γρήγορες και πιο δυνατές. Θα μαζέψω και θα πάω στο μευτήριο, έτσι δεν το συζητώ. Αλλά σίγουρα θα καταλάβω ότι οι συσπάσεις μου τώρα είναι αυτές που είναι διαφορετικές και με οδηγούν σε εξέλιξη στο κεντρό. Αποκλείεται να μην το καταλάβω. Άλλη ερώτηση. Δεν θέλω να σας κουράζω πάρα πολύ. Εγώ αισθάνομαι ότι καλύψαμε κάποια βασικά θέματα. Σίγουρα, όπως είπαμε, δεν μπορούμε να καλύψουμε τα πάντα σε μία μισή ώρα έτσι, επικοινωνίας διαδικτυακή. Μπορεί να είναι όμως και μια τροφή να σκεφτούμε κάποια πράγματα και την επόμενη φορά που θα έρθετε στο ιατρείο να μπορούμε να λύσουμε κάποιες παραπάνω λεπτομέρειες. Ό,τι μας απασχολεί και στα μαθήματα με τη Γεωργία και στην επικοινωνία με τη Γεωργία και στη μεταξύ μας επόμενες επικοινωνίες μέχρι να έρθει η ώρα του τοκετού. Θα τα λύσουμε λιγάκι αυτά. Δεν είναι ότι πρέπει να έχουμε κάνει ένα συγκεκριμένο αριθμό μαθημάτων και να έχουμε ενημερωθεί για τα πάντα για το τοκετό. Αν είμαστε έτοιμοι να περάσουμε τη διαδικασία του τοκετού και εκείνη την ώρα να εμφανιστεί κανείς και χωρίς να έχει κάνει κανένα μάθημα, χωρίς να έχει καμία ενημέρωση πριν, μπορούμε εμείς να σας πούμε πάνω κάτω πώς πρέπει να συμπεριφερθούμε, τι πρέπει να κάνουμε για να βοηθήσουμε να εξελιχθεί ο τοκετός μας. Πιο πολύ είναι ψυχολογικό το κομμάτι, δηλαδή να γνωρίζουμε πολλά πράγματα γύρω από το τοκετό, έτσι ώστε να ξέρω αν συμβεί κάτι ότι είμαι έτοιμος να το αντιμετωπίσω, να ξέρω σε κάποιες περιπτώσεις ποιος γίνεται, έτσι είμαι λίγο ψυχολογικά προετοιμασμένος ουσιαστικά. Σωματικά, σίγουρα και κανένα μάθημα να μην έχουμε κάνει, η φύση μας οδηγεί στο να κάνουμε αυτά που πρέπει και με μια καθοδήγηση από τον ανθρώπο που είναι γύρω μας, χωρίς και να έχουμε κάνει και κανένα μάθημα πριν. Άρα μην αγχώνεστε με αυτό. Αλλά σίγουρα η ενημέρωση είναι αυτή που βοηθάει να είμαστε ψυχολογικά καλύτερα και να ξέρουμε τι περιμένουμε να συμβεί και αυτό μας βοηθάει πολλές φορές να ανταπεξέρχομαι, να ξεπερνάμε κάποια πιθανά προβλήματα που μπορεί να εμφανιστούν. Κάποια τελευταία ερώτηση, τελευταία στιγμής.
Σας ευχαριστώ για την παρουσία σας. Δεν θέλω να σας κουράσω άλλο. Εδώ θα είμαστε, θα τα λέμε μέχρι εδώ. Η ηρεμία, ψυχραιμία χρειάζεται, όχι άγχος, και στη μεγάλη πλειότητα των περιπτώσεων θα πάνε όλα καλά. Οπότε αυτό θέλω να έχετε στο μυαλό σας και όταν με το καλό έρθετε στο μευτήριο να έρθουμε έτοιμοι για ένα ευχάριστο γεγονός και όχι για κάτι δύσκολο ή για πόλεμο. Και θα δείτε ότι στη μεγάλη πλειονότητα των περιπτώσεων θα πάνε όλα απολύτως καλά. Θα τα πούμε και κατηδίαν. Ευχαριστώ και πάλι για την παρουσία σας και τα λέμε σύντομα. Ευχαριστούμε. Καλό βράδυ. Να είστε καλά. Καλό βράδυ. Ευχαριστούμε. Γεια σας. Καλό βράδυ. Γεια σου, αγόρι. Ρωτάει ο γιατρός. Γεια σου. Το πεις τι μας έρχεται, γιατί είναι ο γιατρός. Όφαμος. Σας έλεγε όμορφο, γιατρέ. Ναι, μπράβο. Και εκείνος πολύ. Δεν το συζητώ. Μια χαρά. Σας αποδεσμεύουμε. Ευχαριστούμε πολύ. Θα τα πούμε από κοντά επίσης. Γεια σας. Γεια σας.